περιορίζομαι στην επιφάνεια που θα ζωγραφίσω. Αυτό που κάνω είναι ένα πράγμα. Ζωγραφίζω και εκφράζομαι. Η επιφάνεια είναι διαφορετική. Είτε είναι τείχος, είτε είναι χαρτί, είτε είναι καπέλα, οι τσάντες. Ακόμη και το iPad μου δηλαδή, είναι το ίδιο. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο. Το Vidcast που είναι εδώ για να σε βοηθήσει να μην χάσεις το μυαλό σου προσπαθώντας να καταλάβεις πώς λειτουργεί το Creative Freelance. Αν θέλεις να μπεις στο χώρο του illustration ή του graphic design, είσαι στο σωστό μέρος. Είμαι η Nats Graphics, μαζί μου έχω τη Maggie Roman Illustration και σήμερα έχουμε εδώ τη γλυκύτατη Κατερίνα Χρυσόλη. Είμαι πάρα πολύ excited για την καλεσμένη μας σήμερα. Καλώς ήρθες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, κορίτσι. Ευχαριστούμε που μας ήρθες και θα πούμε πάρα πολλά ωραία πράγματα. Δεν ξέρω τι θα προλάβουμε να πούμε σήμερα εδώ. Θα κάνουμε και δεύτερη επεισόδιο. Μάλλον θα κάνουμε πολύ κάποια στιγμή σύντομα. Πολύ εύκολα. Γιατί εγώ σε ρώτησα και πριν ξεκινήσουμε πώς να σε προσφωνήσω όσον αφορά την ειδικότητά σου, ας πούμε. Νομίζω καταλήξαμε στο ζωγράφο. Ναι. Ζωγράφος, βέβαια, οι επεκτάσεις που πιάνει αυτό πάνε πολύ μακριά. Γιατί έχεις κάνει πάρα πολλές εφαρμογές και γι' αυτό λέω ότι ίσως να χρειαστεί δεύτερο επεισόδιο. Δεν ξέρω άλλον που να έχει τόσες πολλές εφαρμογές που ταυτόχρονα κάνει, ρε παιδί μου, όχι μόνο εφαρμογές του που εφαρμόζει η εικονογράφηση, με την έννοια ότι έχεις δικά σου, ας πούμε, προϊόντα κατά περιόδους, έχεις τις εικονογραφίες βιβλίων, έχεις murals, κάνεις workshops, events, σωστό και αυτό. Είναι τεράστια η λίστα, ρε παιδί μου. Είναι συγκλονιστικό. Και είσαι και από τους ανθρώπους που ήξερες από μικρή ότι μάλλον σε ελκύει ο κόσμος, ας πούμε, της ζωγραφικής, εικονογράφησης, του art. Το ήξερα από πάντα. Δηλαδή είναι αυτό που λέω πάντα, είναι κλισέ, αλλά όποιος με ρωτάει πότε ξεκίνησες να ζωγραφίσεις, λέω από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Πάντα ζωγράφιζα, δοκίμαζα, πειραματιζόμουν, ακόμη δηλαδή. Οπότε, μικρή όταν ήσουν, τι σου άρεσε να ζωγραφίσεις, τι ήταν έτσι το go-to, ας πούμε, και το μέσο και το theme? Ωραία ερώτηση. Γενικά δεν είχα πάρα πολλά υλικά, οπότε έβρισκα και έκανα και λίγο mix media, χαρτιά αυτά, έκλεβα και διάφορα από το σπίτι πράγματα και τέτοια. Τα scraps είναι τα καλύτερα materials. Ναι. Έπαιρνε και τα σκουπίδια πράγματα. DIY και upcycling. Ναι, πάρα πολύ. Στο σχολείο αυτό που έκανε κυρίως είναι που οι συμμαθητές μου ζητάγανε, κάναμε το Spider-Man, κάναμε τέτοια. Ήσουν αυτό το παιδί, τους ήρωες και αυτά έκανε κυρίως στο σχολείο, ναι. Και μετά έκανα πάρα πολλά, ναι. Έτσι, ας πούμε, ήσουν με μολύβι, με πινέλα, τι σε έλκυε πιο πολύ? Είχα πάρει αυτό το πολύ basic set με aquarel, τέμπερα, τύπου τέλος πάντων αυτό, αλλά ανάλογα. Είχα πάρει δοκιμάσει και κάτι κάρβουνα, μολύβια. Και με big στυλό, ας πούμε, που λέμε, έκανα. Ωραία. Ναι, γιατί αυτά τα στο σχολείο συνήθως με κάποιο στυλό που βρίσκαμε εκεί πέρα στην τάξη. Είχα και καλά στο σπίτι βιβλιοπωλείο. Οπότε τα είχα βάλει ό,τι είχα, τα είχα βάλει τέτοιο και πήγαινα και αγόρασα από τον εαυτό μου. Όχι. Τέλειο. Υπέροχο. Καταπληκτικό. Είναι από αυτές τις επιχειρήσεις που στείλουμε στο σχολείο, ξέρεις, το τέτοιο. Εμείς είχαμε κάνει μια τύπου ανταλλακτική φάση. Όλοι τρελαινόμασταν τότε στο δημοτικό με πολύ χρωμαστηλό. Είχαμε ο καθένας από 200 στην κασετίνα, κάτι τέτοιες κασετίνες τεράστιες στη τσάντα. Ναι, και κάναμε ανταλλαγές στυλό. Οπότε έπαιζε μπαζαράκι και ανταλλαγή. Ναι, και είχε και αυτά τα στυλό που είχε 3-4 μελάνια μέσα, τύπου μοβ, ροζ, μπλε και αυτά. Και μύριζαν και τέλεια, είχαν και λίγο glitter. Έχει επίπεδα. Είχαμε κάνει χρηματιστήριο. Τέλειο, με χρηματιστήριο. Ναι, έχει πολύ πλάκα. Ωραία. Οπότε λοιπόν από μικρή ξέρεις ότι θες να πας στον κόσμο έτσι του art και τα λοιπά και το έκανες. Μίλησε μας έτσι λίγο για το ενδιάμεσο στάδιο, πώς εξελίχθηκε, πώς ξεκίνησες. Πώς πήγαινε και από το χόμπι, ας πούμε, στο πιο επαγγελματικό στάδιο. Εκεί που ήμουν γύρω στα 15, είχα αρχίσει να σκέφτομαι λίγο τι θα κάνω στο σχολείο, στο Λύκειο με τις σπουδές και αυτά. Ήταν σε αυτό το σημείο. Οπότε πήγα σε ένα εργαστήριο ζωγραφικής με τη λογική ότι θα κάνω μία μίνι προετοιμασία για καλοτεχνών. Εκεί βέβαια ήταν
και εκεί πολυδιάστατα, γιατί είχε διάφορα εργαστήρια, είχε κατάστημα και αυτά. Έκανα αρχικά κάποια μαθήματα και η κοπέλα εκεί πέρα άρχισε να μου δίνει δουλειές σιγά-σιγά. Έβλεπε, ξέρεις ότι. Και μου λέει: θες να κάνεις, ξέρω και αυτό. Σιγά-σιγά άρχισα να δουλεύω εκεί. Τέλεια. Ήταν πάρα πολύ ωραία γιατί έκανα πολλά πράγματα, έμαθα και εκεί, δηλαδή ήταν και σαν ένα μίνι σχολείο εκεί πέρα. Πολύ εμπειρία και στο κομμάτι των workshop και στο προϊόντικό, ας πούμε. Ήρθε προετοιμασμένη στο workshop, κατάλαβες, έτσι έγινε η φάση. Εκεί στην καραντίνα, δυστυχώς ο χώρος αυτός έκλεισε λόγω ότι οι επιχειρήσεις καλλιτεχνικές δεν μπορούσαν να επιβιώσουν. Και εκεί βέβαια ήταν μια πάρα πολύ ωραία ευκαιρία για μένα να βρω λίγο το προσωπικό μου στυλ, να βρω λίγο ποιο είναι το όνομά μου, το καλλιτεχνικό, η ταυτότητά μου και όλα αυτά. Γιατί μέχρι τότε έκανα με πάρα πολλά, αλλά δεν έκανα κάτι που εξ αρχής να εμπνεόμουν εγώ ή να ήταν κάτι δικό μου. Οπότε έκανα τον brand μου, ας πούμε, βρήκα το όνομά μου, δοκίμασα να βρω και μια καλλιτεχνική ταυτότητα και έκανα 7 έργα, 7 καμβάδες για μια έκθεση, μια ομαδική έκθεση. Στο ενδιάμεσο των 2 καραντίνων έγινε αυτή η έκθεση, οπότε εκεί άρχισα λίγο να παίρνω τα πάνω μου πιο καλλιτεχνικά. Και από εκεί συνέχεια, δηλαδή δεν ξέρω αν έχει πάρει μια μέρα λεπτό από τότε μέχρι σήμερα. Από τότε πήγα να το συζητήσουμε. Αυτό έχει το καλό του ότι φαίνεται ότι υπάρχει αναγνώριση για αυτό που κάνεις και ο κόσμος θέλει να δουλέψει μαζί σου. Και το κακό του ότι δεν έχεις κάνει διάρρημα, ναι. Και τώρα που λέτε, λέει, δουλεύω 17 χρόνια. Πόσο πάρει. Εγώ πριν χωρίσουμε στα επόμενα, θέλω να σε ρωτήσω και για την έκθεση. Πώς προέκυψε, πώς συναντηθήκατε με το χώρο, τα παιδιά που κάνατε την ομάδα, ας πούμε, και ήταν ομαδική, τα γνώρισες από πριν. Πρέπει να ήταν ένα open call τύπου στο Instagram. Επειδή ψάχνόμουν και πολύ. Και γενικότερα το είχα δει κάπου. Ήταν στο κέντρο τέχνης Πανταζίδης, κάπως έτσι λεγόταν, κάπου στο Παγκράτη. Δεν ήξερα κανέναν προσωπικά, απλά λέω «Γεια σας, έχω 7 έργα». Και είπανε ναι, γιατί ήταν ομαδική και έχει και άλλους καλλιτέχνες και ήταν τότε που πολύ δειλά γινόντουσαν τα event και οι εκθέσεις, οπότε θέλαμε να υπάρχει κόσμος και έκανα αυτά τα έργα. Πάρα πολύ ωραία, γιατί είχα τόση αγωνία καταρχάς, αλλά ήταν και πολύ ωραία γιατί, δεν ξέρω, έβλεπα εκεί κρεμασμένα τα έργα στον τοίχο και λέω, κοίτα να δεις, αυτά είναι δικά μου. Και τώρα ο κόσμος κοιτάζει τα δικά μου έργα, είχα βάλει και την μίνι περιγραφή, μπήκα και λίγο στη διαδικασία πώς γίνεται μια έκθεση, να μάθω, να καταλάβω, πώς κοστολογείται, άλλη ιστορία και αυτή. Και μου άρεσε πάρα πολύ. Εντάξει, ήρθαν όλοι μου οι φίλοι και αυτά. Τα έργα μου πουλήθηκαν όλα. Όλοι μου οι φίλοι έκαναν support. Οπότε, shout out στους φίλους που πάντα supportάρουν. Πάντα. Τι ωραίο αυτό. Τι είχες μια θεματική, είχε η έκθεση θεματική, είχες διαφορετικά έργα, πώς... Η έκθεση δεν είχε θεματική. Εγώ είχα 7 έργα τα οποία ήταν πολύ ρομαντικά. Ήμουν στο love era μου και είχαν να κάνουν με το connection και τη σύνδεση και έκανα κυρίως σώματα και ανδρικά και γυναικεία και μόνα και μαζί και λίγο με το connection, με την αίσθηση των σωμάτων, με το μπλέξιμο λίγο. Και σαν background είχα αρχίσει ότι μου άρεσε πάρα πολύ η τεχνική αυτή που γίνεται σαν νερό, σαν marbling. Αυτό, αλλά με κάτι εναλλαγής, με κάτι μελάνια, πειραματιζόμουν, οπότε... λίγο mix, ας πούμε. Mix media. Και εννοείται χρυσές λεπτομέρειες. Ναι. Είναι και το όνομα. Άρα αυτό, γιατί το άλλο που ήθελα να ρωτήσω είναι και για το όνομά σου, το Χρυσολί. Πώς προέκυψε, πώς κατέληξες σε αυτό? Λοιπόν, είναι μια παραλλαγή του επιθέτου μου. Αλλά κατέληξε να είναι μια πολύ ωραία λέξη, γιατί για μένα είναι χρυσό όλων. Συμβολικά έτσι δίνει ότι είναι πολύτιμο, ότι είναι τέτοιο. Και λέω, why not, ξέρω εγώ, να μην ξεχάσω και το επίθετο, να βάλω και κάτι, μια πιο καλλιτεχνική πινελιά. Οπότε, χρυσό, όλο χρυσό. Πολύ ωραίο, πολύ μου αρέσει. Να ρωτήσω κάτι από προσωπική περιέργεια. Το Connection έπαιξε και σαν τίτλο στο Art Arena.
Σαν τίτλος, Λοιπόν, είχε να κάνει με την ομαδική έκθεση που είχε εμπνευστεί από τότε. Για το Art Arena θα εξηγήσουμε και περισσότερα στην πορεία. Ένα έτσι σποιλεράκι. Την καλλιτεχνική επιμέλεια την έκανε η Δανάη στο Art Arena και δεν είχαμε μιλήσει καθόλου. Γιατί ναι, επειδή ήθελε να το αναλάβει εκείνη και είναι πολύ καλή σε αυτό κιόλας. Έκανε ένα presentation στην ομάδα. Είσαι καλύτερη. Έκανε ένα presentation στην ομάδα για τις σκέψεις της σχετικά με αυτό. Και εγώ εννοείται είπα ναι κατευθείαν γιατί ήταν πάρα πολύ. Κάτι που ταυτίζομαι πάρα πολύ με το connection και γενικά στις ανθρώπινες σχέσεις, όχι μόνο στις ερωτικές ή στις σχέσεις τις ρομαντικές, ας πούμε. Στις φιλίες, σε όλα. Το connection είναι για μένα πολύ σημαντικό. Οπότε η Δανάη το είπε σαν ιδέα και εννοείται δεχτήκαμε και όλα τα άλλα μέρη της ομάδας. Ελπίζω να σας άρεσε και πάρα πολύ. Μας άρεσε πολύ και μιας και αναφέραμε το Art Arena, να πούμε και την. Μιας και αναφέρεται και τώρα, μην το λέμε μετά απαραίτητα. Είναι το πρώτο, και με την ώρα έχει γίνει ένα event, στο οποίο είχαμε πάρει μέρος και εγώ και η Μαργαρίτα και είχαμε περάσει πανέμορφα. Βασικά θες να μας πεις εσύ, είναι live painting, μέχρι εκεί θα πω, αλλά ήταν το συγκεκριμένο. Ήταν το συγκεκριμένο, ναι, δεν θα είναι πάντα μόνο. Θα έχει πάρα πολλές μορφές. Το δεύτερο θα είναι πολύ κοντά στο πρώτο. Στην ουσία είναι ένα event, ένα live painting event, στο οποίο υπάρχουν κάποιοι καλλιτέχνες και με γύρους γίνεται ένας διαγωνισμός με ένα συγκεκριμένο θέμα που τίθεται εκείνη τη στιγμή και ζωγραφίζουν λοιπόν οι καλλιτέχνες. Υπάρχει και χρόνος, οπότε αγωνία και άγχος. Φωτιά τα μολύβια. Και το ωραίο είναι ότι μπαίνει ο κόσμος που βρίσκεται εκεί σε ένα application που έχουμε και ψηφίζει live εκείνη την ώρα το αγαπημένο του έργο. Οπότε υπάρχει και ένα prize τελικό για τον νικητή, έχουμε ξέρω εγώ και μουσική, ποτά, τέτοια. Είναι ένα πάρτι καλλιτεχνικό που μπαίνεις και στη διαδικασία, ξέρεις αυτή τη... Υπάρχει πολύ interaction και γίνεται και δημοπρασία μέσω του application για όλα τα έργα που συμμετέχουν, όποιος θέλει. Νομίζω ξεκινάει με ακαθόριστο ποσό, ξεκινάνε τα μπινταρίσματα και κάπως έτσι ορίζεται. Ναι, βάζει ένα κατώτερο μικρό ποσό. Ήταν καταπληκτικά. Ήταν καταπληκτικά, το λέω και... Πάρα πολύ. Εντάξει, είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι μια έτσι ομαδική προσπάθεια. Η Δανάη και η Σταθούλα και εγώ. Εννοείται έχουμε και τις άλλες φίλες μας, οι οποίες βοηθάνε και όλοι οι φίλοι μας σαπορτάρουν πάρα πολύ. Αλλά οι τρεις βασικές στο κομμάτι αυτό είμαστε εμείς. Στο κάθε κομμάτι κάθε μία βοηθάει. Και το ότι βρέθηκα για πρώτη φορά στο διοργανωτικό κομμάτι και όχι ως καλεσμένη καλλιτέχνηδα ήταν αρκετά ωραίο και αγχωτικό ταυτόχρονα. Σίγουρα. Αλλά χαίρομαι πολύ που πέρασε ωραία. Ναι, ήταν τέλειο και πώς το ξέρω, έχω δει τώρα και μου πες ότι κοντοζυγώνει και το επόμενο. Αρχές Ιουλίου. Τόσο σύντομα. Ναι. Δεν θα πω ημερομηνία, δεν είναι. Όχι, δεν υπάρχει ακόμα σίγουρα. Αλλά θα είναι. Θα βγει ανακοίνωση. Το δεύτερο Σαββατοκύριακο του Ιουλίου, μάλλον. Ναι. Είμαι πάρα πολύ excited. Οπότε σας περιμένω. Καλά, είναι ότι σας περιμένουμε και εσάς. Εμείς θα πάμε σίγουρα. Θα κάνουμε και ρεπορτάζ. Κοίτα, ναι, εμείς πρέπει να πάμε με το Fire Technic να τραβήξουμε και ένα βιντεάκι. Ναι. Θα έχει πολύ πλάκα. Το λέγαμε ότι θέλουμε να κάνουμε τέτοια ιβεντάκια με το Fire Technic, να πηγαίνουμε και να τραβάμε υλικό. Και εμείς λέγαμε ότι θέλαμε και τους καλλιτέχνες τους προηγούμενους, κάτι τύπου εντυπώσεις και όλα αυτά. Ορίστε, να λοιπόν, κούμπωσε. Έτοιμο. Εγώ να πω κιόλας ότι ρε παιδί μου και σαν artist είχα νιώσει πάρα πολύ όμορφα που καλέσατε artist και εγώ ρε παιδί μου προσωπικά νιώσα πολύ όμορφα που καλέστηκα να συμμετάσχω σε κάτι τόσο ωραίο. Με εντυπωσίασε πάρα πολύ το πόσο οργανωμένες ήσασταν. Ήταν εξαιρετική η οργάνωση. Ναι. Δηλαδή το ότι φτιάξατε app, το ότι υπήρχε δημοκρασία, το ότι είχε μουσικάρες, είχατε όλα τα materials. Μας δόθηκε ευκαιρία να γνωρίσουμε και άλλο κόσμο, άλλους artists που δεν τους ξέραμε, να έρθουμε έτσι πιο κοντά, να μιλήσουμε για art και άλλα πράγματα, ρε παιδί μου. Ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία που νομίζω τιμάει πάρα πολύ τον κάθε καλλιτέχνη που θα συμμετάσχει. Και νομίζω ότι αυτό στην Ελλάδα δεν γίνεται τόσο πολύ celebrated αυτό το community. Οπότε χάρηκα έξτρα, ρε παιδί μου, για το ότι κάνουμε celebrate αυτό το community. Χαίρομαι πάρα πολύ. Καταρχάς, χαίρομαι γιατί ακριβώς αυτό θέλαμε να κάνουμε, γιατί δεν υπήρχε κάποιος οικονομικός λόγος ή σκοπός, κάτι τέτοιο. Ήταν τελείως για όλο αυτό το πάθος που μοιραζόμαστε και μεταξύ μας. Και το ότι
είχαν πολλοί από τους καλλιτέχνες που μας είπαν κιόλας αυτή την εμπειρία. Εντάξει, αυτό είναι το καλύτερο κομπλιμέντα, ας πούμε, για την οργάνωση. Γιατί εντάξει, και εμείς δεν έχουμε εμπειρία από διοργανώσεις και από event και τέτοιο. Οπότε πολλά πράγματα και εκείνη την ώρα, ξέρεις, λειτουργούσαν για μας. Έπρεπε να βρούμε λύσεις, έπρεπε να συνοηθούμε, να συνεργαστούμε. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που είχαμε αυτό το αποτέλεσμα. Ναι, δεν το συζητάω για πρώτο event. Ναι, γενικά είχε και πολύ κόσμο ο οποίος ήρθε και αυτό ήταν το ωραίο, ότι είδαμε και πολύ κόσμο ο οποίος εκτιμάει τη τέχνη. Ναι, στον ήθελε να κάνει αλφα ή β' βαθμό. Ναι, δηλαδή ήταν πάρα πολύ ωραίο και αυτό όλο. Και φαίνονταν να περνάει πάρα πολύ καλά όλος ο κόσμος. Και με το application. Νομίζω ότι της φάνηκε πολύ φάνη όλη η διαδικασία. Ναι. Ναι. Τώρα αναμένουμε για το δεύτερο. Ελπίζω να πάει και αυτό καλά. Αναμείνατε για να μάθουμε την ημερομηνία. Exciting, το ακούσατε πρώτοι εδώ. Έχουν βγάλει story. Ένα story. Άσε με να τα πενεύομαι. Αλλά τα ακούσατε δεύτερη. Τα ακούσατε δεύτερη φορά. Αυτό είναι. Μπήκε ένα απλά ότι έρχεται το επόμενο. Για να αρχίσει να ετοιμάζεται ο κόσμος. Τι ωραία. Το event του καλοκαιριού. Πραγματικά. Υπέροχα. Οκ. Πού είχαμε μείνει? Είχαμε φτάσει λίγο στο... Πριν προχωρήσουμε, ρε παιδί μου, στα... Που ήταν την έκθεση στην έκθεση, μπράβο. Ναι, όχι, γι' αυτό πετάξαμε, μετά πήγαμε στο Art Arena, μιας και αναφέρθηκε πάνω το... Μετά την έκθεση που λες ότι δεν έχεις σταματήσει, έχεις κάνει non-stop. Βέβαια, ταυτόχρονα μας είπες πριν, έκανες και σπουδές σε άλλο αντικείμενο, κατά κάποιο τρόπο. Λοιπόν, το 2018 μπήκα στην ψυχολογία στο Πάντιο. Ξεκίνησα τις σπουδές στην ψυχολογία με τη λογική ότι ξέρω σίγουρα ότι δεν θα αφήσω τη ζωγραφική, οπότε ας κάνω και κάτι άλλο για να τα κάνω συνδυαστικά και να δω και κάτι άλλο. Δεν έκανα αρκετά πράγματα. Τι εννοείς, είναι το 15ο χόμπι μου. Οπότε ξεκίνησα τις σπουδές στην ψυχολογία. Ταυτόχρονα έκανε και σεζόν τα καλοκαίρια σε ένα νησί. Χαμός. Και κάπως άρχισε σιγά σιγά αυτό με τη ψυχολογία και τη τέχνη δύο αγάπες να γίνονται μία. Και να συνδυάζονται στο κομμάτι και τα workshop τα έδειξαν αυτό, της εικαστικής θεραπείας που θέλω να κάνω πιο επαγγελματικά. Στο ότι εντάξει, η τέχνη είναι θεραπευτική. Λειτουργεί και από μόνη της, χωρίς να το κάνω εγώ art therapy. Λειτουργεί στα workshop που κάνω πάρα πολύ ωραία με τον κόσμο, με τη διαδικασία, με το πώς το βιώνει ο καθένας. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε είναι η απόδειξη για μένα ότι έκανα καλή επιλογή. Οπότε ναι, αυτό. Τώρα είμαι ακόμη στο μεταβατικό, στο επαγγελματικό κομμάτι της ψυχοθεραπείας, γιατί θέλει κάποιες ειδικεύσεις, θέλει όλα αυτά τα κομμάτια. Και το τρέχεις παράλληλα. Όλα παράλληλα. Πάνε όλα παράλληλα. Έτσι πάει και η ζωή όμως. Οπότε... Ναι. Δυστυχώς, έχω κι εγώ θελήσει, ρε παιδί μου, ιδανικά, να έχεις, ρε παιδί μου, συγκεκριμένο χρόνο για ένα activity και να λες ναι, deep work, τα στα όλα και πάμε. Και δυστυχώς καταλήγει να είναι εξής. Έχω 45 λεπτά ή τώρα ή ποτέ. Εντάξει, θέλει σίγουρα ένα όριο, αλλά είναι και όμορφο που είναι. Παράλληλα μπορείς να κάνεις πράγματα και επαγγελματικά και προσωπικά και τέτοια event που ξεπετάγονται, ας πούμε, και ιδέες και τέτοια. Είναι ωραίο. Εντάξει, αν δεν βρεις το όριο, δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή... αν βρεις το όριο, μια χαρά. Εγώ να σχολιάσω λίγο το πόσο μ' άρεσε, το πώς το έθεσε. Δηλαδή, συνήθως όσοι είμαστε, ας πούμε, artists ή τέλος πάντων leaning towards, είμαστε σε φάση ενοχική, as fuck. Δηλαδή προσπαθούμε να κάνουμε κάτι άλλο και να κάνουμε και αυτό, αλλά να έχουμε και ένα ψηλό στάνταρ, αλλά να κάνουμε και αυτό λίγο ενοχικά, γιατί έχουμε συνηθίσει όλο αυτό το ξέρεις, καλλιτέχνης. Ενώ εσύ, ρε παιδί μου, το έθεσες πάρα πολύ όμορφα, γιατί λες ότι αυτό αποκλείεται να το αφήσω, άρα ας κάνω και κάτι άλλο. Πόσο ωραία αφετηρία ακούγεται αυτή από το ας κάνω να έχω ένα πτυχίο. Και θα κυνηγήσω τη ζωγραφική. Είναι εντελώς άλλο approach, το οποίο νομίζω σε βάζει. Καταρχάς σε απελευθερώνει, δεν έχεις όλο αυτό το βάρος των τύψεων του έπρεπε να κάνω κάτι άλλο ή το ότι κάνω κάτι άλλο είναι απαγορευτικό. Και δεν είμαι καλλιτέχνης τώρα, το εξαιρεί, μπράβο, όλο αυτό ξέρω εγώ. Η αλήθεια είναι ότι εγώ χωρίς τη ζωγραφική και την έκφραση μέσω αυτή δεν μπορώ να ζήσω. Δηλαδή και να μην κατάφερνα, δεν θα μπορούσα να
βγάλω την καθημερινότητα. Οπότε γι' αυτό το ήξερα, γιατί είναι μέρος της ζωής μου. Ακόμη και αν δεν το έκανα επαγγελματικά, ήξερα ότι ακόμη προσωπικά, σαν χόμπι, θα το είχα σίγουρα. Οπότε δεν με τρόμαζε ότι παρατάω κάτι, ότι παρατάω την εικόνα πόσο όμορφο είναι το πάθος μου. Και διάλεξε και κάτι που είχε εξ αρχής στο μυαλό της ότι μπορεί να το συνδυάσει. Δηλαδή πήγε με κατεύθυνση ότι τι μπορώ να κάνω που να συνδυάσω και να με ενδιαφέρει και να εμπλουτίσει και το καλλιτεχνικό κομμάτι. Πάρα πολύ καλό. Που συνδυάζεται με πάρα πολλούς τρόπους. Ναι, είναι το art therapy, ας πούμε, που λέει, αλλά νιώθω ότι η ψυχολογία, όταν είσαι εικονογράφος ή γραφίστας ή γενικά τέτοιου τύπου επάγγελμα, που δημιουργείς πράγματα που πρέπει ο θεατής να μεταφράσει κάπως στο κεφάλι του. Άμα ξέρεις ψυχολογία, είναι πολύ καλύτερο, γι' αυτό μπορείς να δημιουργήσεις. Ναι, σίγουρα. Ξέρεις πώς λειτουργεί το μυαλό του ανθρώπου που έχεις σαν θεατή. Επειδή όλα τα καλλιτεχνικά και τα ανθρωπιστικά έχουν μέσα το ανθρώπινο. Το συναίσθημα, όλο αυτό. Δηλαδή συνδέονται με αυτόν τον τρόπο. Ότι αγγίζεις εκείνη την ώρα ένα συναίσθημα, είτε είναι απέχθεια, είτε είναι ευχαρίστηση, είτε οτιδήποτε άλλο. Αγγίζεις εκείνη την ώρα κάτι, δεν είναι ένα τεχνικό κομμάτι που απλά το έκανες, τελείωσε, δεν σε αγγίζει. Οπότε, ναι. Οκ. Πάρα πολύ ωραίο. Ναι, κάπως μου αρέσει έτσι όπως τα έχω επιλέξει. Δηλαδή. Πάρα πολύ ωραία τα έχεις επιλέξει και τα έχεις συνδυάσει εξαιρετικά. Ναι. Οπότε έχουμε πει, ρε παιδί μου, για τις σπουδές σου. Για το ότι τώρα κάνεις και events, ας πούμε, και άλλα πράγματα. Πάμε να πούμε λίγο για το εκτενές σου πορτφόλιο. Με λεπτομέρεια. Αυτό θέλω να καταλάβω. Κάτι άλλο να πεις πριν? Όχι, είναι γι' αυτό και εγώ θέλω να ρωτήσω τώρα. Δηλαδή, πες. Γιατί έχουμε, όπως είπα και εγώ από την αρχή, murals, εικονογραφημένα βιβλία κλπ. Υπάρχει κάτι που προέκυψε πρώτα? Πώς? Λοιπόν, όλα μαζί ταυτόχρονα τα κάνεις πλέον. Τα εικονογραφήσεις ξεκίνησα, είναι πολύ ωραίο story, γιατί πήγαινα σε ένα φροντιστήριο αγγλικών και η γραμματέας στο φροντιστήριο ήταν και συγγραφέας βιβλίων. Ωραία. Αφού είχα φύγει εγώ από το φροντιστήριο, είχα κάνει δώρο εκεί πέρα μία ζωγραφιά και την είχαν κρεμάσει στον τοίχο. Και αυτή καθόταν εκεί κλέφτη, μου άρεσε πάρα πολύ. Και την έβλεπε κάθε μέρα. Θέλω να μου πείτε, ποιος καλλιτέχνης το έχει κάνει, γιατί έχω ένα βιβλίο που θέλω να εικονογραφήσω. Τέλειο. Και μόλις ακούει ότι είμαι εγώ, εκείνη με ήξερε από πιτσιρίκα. Δηλαδή στο φροντιστήριο, στην ίδια γειτονιά δηλαδή που μεγάλωσα, ήταν και εκείνη. Και μου λέει τέλεια. Οπότε ξεκίνησε κάπως έτσι το πρώτο βιβλίο, η Κορδέλα που ήθελε να πετάξει. Είναι πάρα πολύ ωραίο βιβλιαράκι. Είναι και αυτό κιόλας που έκανα όλο στο χέρι, γιατί στα άλλα έχω βάλει και digital ζωγραφική. Και ήτανε. Καταρχάς τότε ήταν πριν καν ξεκινήσω τις σπουδές καλά-καλά, οπότε ούτε είχα πάρει καμιά δουλειά, ούτε πούλαγα πράγματα, ούτε είχα πεγλάτες και τέτοια. Δούλευες ήδη όμως στο εργαστήριο. Ναι. Okay. Αλλά κάτι δικό μου δεν είχα κάνει. Και εικονογράφησα αυτό το βιβλίο και μου άρεσε πάρα πολύ σαν διαδικασία. Ξέρεις και ότι υπάρχει ένα story, κάπως μπαίνεις και εσύ μέσα στην ιστορία. Εντάξει, το συγκεκριμένο κιόλας έχει μια πάρα πολύ ωραία ιστορία που σε πρώτη ανάγνωση είναι παιδική, αλλά σε δεύτερη είναι ενηλίκων. Έχει έντονα μηνύματα. Πολύ εσωτερικά μηνύματα. Και μετά αυτό πήγε αλυσιδωτά σε σχέση με τα βιβλία. Ότι είδα αυτό το βιβλίο, παρουσίασα και εγώ αυτό. Άλλος συγγραφέας μπορεί να είδε κάποια δουλειά μου. Οπότε πήγε κάπως έτσι. Και έχω εικονογραφήσει. Περιμένω το 10ο βιβλίο αυτή τη στιγμή. 10 βιβλία, wow. Ναι. Πολύ μου αρέσει. Κάπως διαφορετικά στυλ τα περισσότερα, αλλά πολύ ενδιαφέρον. Το street art. Γι' αυτό κάπως στην καραντίνα ξεκίνησε, γιατί είχα κάτι φίλους street art και αυτά. Είμαι στην καραντίνα, εντάξει, πόσο μέσα να κάνω. Οπότε αυτοί πηγαίναν σε κάτι μέρη έτσι λίγο πιο κρυφά. Μόνο μεταξύ μας δεν είναι αυτό. Μόνο σε όλο το YouTube. Εντάξει, τώρα δεν έχουμε να μας στέλνουμε όλα καλά. Στέλναμε λοιπόν μήνυμα ότι πάμε για jogging και τέτοια και πηγαίναμε και βάθαμε σε κάτι εγκαταλειμμένα. Τέλειο. Εγώ μεταξύ ήταν και το σοκ του από την αναλογία την τόση να πάω σε τοίχο τεράστιο, οπότε στην αρχή μου τέτοιο. Και με βοήθησε πάρα πολύ και παρατηρώντας τους άλλους να απλώσω την πινελιά μου, να μην κολλάω τόσο στις λεπτομέρειες.
Ήταν πάρα πολύ απελευθερωτικό. Μετά από αυτά έκανα 1-2 έργα κάπου στο Instagram, κάπως οι Δήμοι κάναν διάφορα event, street art και τέτοιο. Μετά και η Awesome Athens Experiences που είναι 2 άτομα που, που συνεργάζονται και με τους Δήμους που κάνουν διάφορα φεστιβάλ street art, οπότε με καλούσαν και εγώ ευχαρίστως πήγαινα. Και κάποιες δουλειές σε μαγαζιά και κτίρια και διάφορα σπίτια και τέτοια, οπότε κάπως έτσι έχει μπει και το street art. Ναι, μια χαρά. Αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι είναι τόσο πολλά πράγματα, γιατί δεν περιορίζομαι στην επιφάνεια που θα ζωγραφίσω. Αυτό που κάνω είναι ένα πράγμα. Ζωγραφίζω και εκφράζομαι. Η επιφάνεια είναι διαφορετική. Είτε είναι τείχος, είτε είναι χαρτί, είτε είναι καπέλα, οι τσάντες. Ακόμη και το iPad μου δηλαδή, είναι το ίδιο. Είναι η ίδια διαδικασία για μένα. Απλά έχει διάφορες τεχνικές. Διαφορετικές τεχνικές, ναι. Εντάξει, ένα πράγμα κάνεις όσον αφορά την ζωγραφική. Αλλά επειδή κάνεις και τα workshops κλπ. Πλέον πάμε και σε ένα άλλο πράγμα που είναι πιο κοντά στη. Καλά, είναι στο αντικείμενο, γιατί δεν κάνεις workshops άσχετα από το αντικείμενό σου, αλλά είναι διδασκαλία. Ναι. Έχω προσπαθήσει. Εντάξει, επειδή είναι workshop. Κάποιος έρχεται για να μάθει κάποια πράγματα ή έστω για να έρθει σε μια πρώτη επαφή. Οπότε έχει ένα κομμάτι διδακτικό με τη λογική ότι υπάρχει λίγο χρωματολογία, λίγο άλλος να καταλάβει τι χρησιμοποιεί αυτή τη στιγμή και πώς είναι η επιφάνεια στα υλικά και όλα αυτά. Αλλά το περισσότερο είναι δημιουργική έκφραση. Δηλαδή, το θέμα είναι πάντα ελεύθερο. Δεν περιοριζόμαστε καθόλου στο τι θα κάνει ο καθένας. Αν θα χρησιμοποιήσει ένα χρώμα ή 15, αν θα χρησιμοποιήσει ένα πινέλο ή ένα μολύβι. Οπότε σίγουρα υπάρχουν θεματικά, αλλά το τι θα κάνει ο καθένας είναι ελεύθερο. Και αυτό που πάντα προσπαθώ να παροτρύνω είναι να βρει και ο καθένας λίγο τη δική του έκφραση, τον τρόπο που θέλει να ζωγραφίζει, το που δυσκολεύεται. Λίγο πιο στοχευμένα να το δει, όχι σαν αποτέλεσμα ότι έκανα ένα καλό ή κακό έργο, που δεν υπάρχει αυτό για μένα στη ζωγραφική, αλλά λίγο και το πώς έφτασε εκεί. Πώς το βιώνω αυτό, δυσκολεύομαι, ζορίζομαι ή μου βγαίνει εύκολα και μετά ακόμη στο τέλος αν μου αρέσει ή δεν μου αρέσει αυτό γιατί ας πούμε. Πράγματα τα οποία ξεφεύγουν από το τεχνικό, το αν είναι κάτι τεχνικά σωστό και πάλι για μένα δεν υπάρχουν κανόνες πέρα από το γι' αυτό δεν έκανε καλό τεχνό. Ναι, όχι, μα δεν διαφωνώ, εντάξει και οι κανόνες υπάρχουν για να τους πάσεις σε μεγάλο βαθμό, δεν είναι. Ναι, και λίγο εννοείται και ο κόσμος έρχεται στα workshop και για να περάσει 1-2 ώρες έτσι χαλαρό. Κάνοντας κάτι άλλο. Δεν τους νοιάζει απαραίτητα να κάνουν μάθημα. Όχι, οπότε αυτός είναι ο σκοπός μου, γιατί πολλές φορές μου λένε κάνεις προετοιμασίες, καλών τεχνών και αυτά. Εδώ καλά, εγώ δεν είμαι έτοιμη για καλών τεχνών. Ναι, οκ. Ναι. Στο πιο διδακτικό δηλαδή δεν είναι. Παρ' όλα αυτά κάνεις και ιδιαίτερα σε παιδιά, απλά δεν είναι για τέτοιου τύπου προετοιμασία. Όχι, είναι καθαρά για δημιουργική απασχόληση. Σαν χόμπι, ας πούμε. Ναι. Σίγουρα το κάθε παιδί, δηλαδή και τώρα κάποια που είναι έτσι λίγο σε προεφηβεία και αυτά που ζητάνε συγκεκριμένα πράγματα να μάθουν, εννοείται πως στηριζόμαστε σε συγκεκριμένα πράγματα, αλλά ποτέ δεν έχω βάλει μάθημα. Αυτό δηλαδή να πω ότι θα. Για να μην γίνει και, ειδικά τα παιδιά που έχουν πάρα πολλά πράγματα, μην γίνει ένα ακόμη μάθημα που έχουν κάνει στην εβδομάδα. Ναι, να είναι κάτι ευχάριστο που απλά εκφράζονται και. Έτσι το είχα κι εγώ όταν ήμουν μικρή. Οπότε κάπως έτσι θέλω να το βλέπω και οι μικροί και οι μεγάλοι. Γιατί νομίζω ότι τα παιδιά το βρίσκουν πιο εύκολα αυτό. Ναι, οκ. Οι μεγάλοι δυσκολεύονται πιο πολύ. Ναι, ισχύει. Μα οι μεγάλοι πάρα πολύ συχνά. Μα εσύ. Δεν ξέρω αν εσένα το λένε. Φαντάζομαι και στις δύο σας το λένε ότι εγώ δεν μπορώ να τραβήξω μια γραμμή, εγώ δεν μπορώ να κάνω ένα κύκλο. Οι μεγάλοι έχουν αυτό, ότι εγώ δεν μπορώ. Ένας self-conscious που έχει αναπτυχθεί που πλέον δεν είσαι τόσο ελεύθερος. Το παιδάκι δεν θα πει ποτέ δεν μπορώ να τραβήξω μια γραμμή. Θα του πει τραβώ μια γραμμή και θα τραβήξει μια γραμμή. Μπορεί να είναι στραβή. Η γραμμή ήταν και πάλι. Αυτό νομίζω ισχύει σε όλα. Γιατί ας πούμε και στις ξένες γλώσσες οι ενήλικες είναι πιο conscious, ξέρω εγώ, να πούνε την προφορά της ξένης γλώσσας που μαθαίνουν και το έχω δει. Ναι, και γενικά σε οτιδήποτε έχει να κάνει με γνώση, κάνω λάθος, νιώθω άχρηστος. Οι ενήλικες δεν το βλέπουν τόσο fun και play, γι' αυτό θέλουν να είναι ρε παιδί μου ικανοί και δεν προσπαθούν να βιαστούν, ενώ έχεις πάει ας πούμε για να μάθεις ή να διασκεδάσεις, να χαλαρώσεις, να έχεις τη γνώση. Εγώ κάνω disclaimer, λέω δεν
κρίνουμε το έργο μας. Δεν συγκρίνουμε το έργο μας. Δεν υπάρχουν κανόνες. Εντάξει. Ναι. Τα μεγάλα παιδιά, όχι τα μικρά. Και πολλοί με παίρνουν τηλέφωνο για τα workshop και αυτά λένε δεν έχω ζωγραφίσει ποτέ τίποτα. Μπορώ να έρθω. Εσύ κι αν πρέπει να έρθεις. Δηλαδή, αυτοί είναι οι άνθρωποι που θα πρέπει λίγο να εκφραστούν πιο. Ειδικά όταν το νιώθουν ότι το θέλουν και αναρωτιούνται, λες να μπορώ. Ποιο πήγαινε. Ναι, κάντο. Εσύ που το σκέφτεσαι, κάντο. Δηλαδή, το λέω κάθε φορά. Επιλέγεις ένα 2ωρο να αφιερώσεις το χρόνο σου, τα χρήματά σου και την ενέργειά σου σε κάτι που επιλέγεις εσύ. Δεν είναι υποχρεωτικό. Άρα, όλα αυτά που έχουμε στην καθημερινότητα, γιατί να τα φέρουμε και σε αυτό το 2ωρο που υποτίθεται ότι είναι για την ευχαρίστησή σου. Λέω, αρκετό άγχος, αρκετούς κανόνες έχουμε έξω, ας μην τους φέρουμε και στο εργαστήριο. Οπότε. Ναι. Πολύ ωραίο. Και είναι και ωραίο που έχει όλα την ευκαιρία μέσα από ένα workshop, γιατί κάποιος που είναι, ας πούμε, μακριά από το art και δεν το έχει δοκιμάσει και σε παίρνει τηλέφωνο και σου λέει αυτό δεν έχω δοκιμάσει, δεν έχω πειραματιστεί κτλ. Μπορεί να μην κάνει commit σε κάτι πιο μακροπρόθεσμο, τύπου να γραφτεί ζωγραφική, ξέρω εγώ, ή να γραφτεί κεραμική, κάτι αντίστοιχο. Αλλά σε ένα workshop που είτε είναι μία φορά, είτε ξέρω εγώ, είναι 3-4 μαθηματάκια, κάτι short, θα είναι μια καλή είσοδος, ας πούμε, στον κόσμο του art. Αυτά κιόλας που έχω βάλει μια λίστα, ας πούμε, με διάφορα workshop, είναι πολύ ωραία γιατί σ' αρέσει κάτι, το βλέπεις μια φορά, αλλά δεν χρειάζεται να το συνεχίσεις. Και μπορείς να έρθεις την άλλη φορά σε κάτι τελείως διαφορετικό. Κάνεις τουρισμό σε διάφορα είδη art, ξέρω εγώ. Πόσο ωραίο. Ναι. Και εγώ το κάνω το μεταξύ. Εξαιρετικό. Ναι, και εγώ το κάνω. Το μεταξύ έχουμε ζωγραφική σε ό,τι αντικείμενο και αξεσουάρ μπορείς να σκεφτείς. Καπέλα, τσάντες, τα πιο. Ό,τι έχεις φτιάξει, το κάνεις στο workshop, ό,τι. Κούπες, τέτοια. Σε καμβά και χαρτί τα πιο απλά. Μετά κάνουμε blacklight ζωγραφική στο χώρο του Art Club. Το κιντσούκι που είναι πλέον από τα αγαπημένα. Αυτό ήθελα να πω. Γιατί είναι και λίγο διαφορετικό. Αυτό είναι λίγο διαφορετικό, ας πούμε, από τη ζωγραφική. Λοιπόν, αυτό είναι το workshop που συνδυάζει τέλεια την ψυχοθεραπεία και την τέχνη. Σωστά. Γιατί έτσι προκύπτει νομίζω και τεχνική σε κάποιο βαθμό. Έχει συμβολισμό. Ναι. Είναι μια ιαπωνική τεχνική. Είναι η τεχνική που στην ουσία τα σπασμένα κεραμικά τα ενώνεις με χρυσό. Είναι πολύ παλιά, οπότε τότε στην Ιαπωνία δίνανε και πολύ έτσι, συμβολισμό στα πράγματα. Και η λογική είναι ότι ενώνεις κάτι σπασμένο με χρυσό. Δηλαδή, το κάνεις πιο πολύτιμο, του δίνεις νέα ζωή και νέα αξία. Οπότε, συμβολικά και πιο ψυχοθεραπευτικά και ψυχολογικά λες, αυτές οι ρογμές που έχουμε μέσα μας, αυτά τα σπασίματα που όλοι λίγο πολύ έχουμε, δεν χρειάζεται να τα σπρώχνεις πίσω-πίσω και να τα κρύβεις, παιδί μου. Μπορείς να τα δεις, να τα κολλήσεις, να τα αποδεχτείς και τώρα δεν τα κρύβεις, βλέπεις κιόλας περισσότερο από πριν τη ρογμή, αλλά είναι χρυσή, είναι πολύτιμη και αυτό ακριβώς είναι μια διαδικασία αποδοχής, αυτοαποδοχής στη συνέχεια, γιατί το εργαστήριο αυτό είναι πολύ ιδιαίτερο, έχει πέρασε από τα διάφορα συναισθήματα, γιατί έχει το σπάσιμο. Το σπάμε εμείς εκείνη την ώρα. Σωστά, ναι. Γιατί αλλιώς θα πρέπει να έχει όλα στο σπασμένο, να έχει φυλάξει και να περιμένει το εργαστήριο. Είναι όμως πολύ ωραίο, γιατί άλλοι φοβούνται, άλλοι ενθουσιάζονται και αυτοί. Και στο σπάσιμο όλοι κάπως αισθάνονται ξέρεις, ένα τρέμουλο, να έχει αποκάρει. Μετά έχει το να βρεις ποια είναι τα κομμάτια. Πώς του καθενός πάει και διαφορετικά. Του άλλου μπορεί να του πάει σε 2 κομμάτια, ο άλλος σε 25. Να βρεις αυτά τα κομμάτια, να τσίκι να βάλεις την κόλλα, να τα κολλήσεις μετά, να περάσεις το χρυσό, δηλαδή εκεί που έχουν σπάσει όλα, λες τα παρατάω. Εκεί όμως που θα πεις στον εαυτό σου, όχι με τα παρατάς, θα τα κολλήσουμε, εδώ είναι, δεν θα τέτοιο. Περνάς το ζόρι, ξέρεις, την αμφιθυμία. Μετά, αφού το έχεις κολλήσει, λες, ξέρεις κάτι, αυτές οι ρογμές κάτι χρειάζονται τώρα. Παίρνεις το χρυσό και αρχίζεις και γράφεις. Και εκεί που βάζεις και τη σκόνη χρυσού στο τέλος, που στην ουσία είναι σαν επιχρήσωση κάπως, είναι η αγαλήνη, η ανακούφιση, αυτή η πραότητα. Και να το βλέπεις και να λες, κοίτα να δεις, το κατάφερα τελικά. Δεν είναι αυτό ψυχοθεραπευτική διαδικασία. Εγώ δεν λέω κάτι κατά τη διάρκεια, όλα αυτά δεν τα λέω εκείνη την ώρα, γιατί κιόλας το βιώνει ο καθένας, δεν χρειάζεται να το πω. Αλλά και μόνο που συμβαίνει χωρίς να το καταλαβαίνει κανείς από όλους αυτούς. Λέω, αυτό είναι η απόδειξη για μένα, οπότε το κιντσούκι το αγαπώ πάρα πολύ. Κάπως έτσι βασικά το ανακάλυψα κιόλας εγώ. Είχα ζωγραφίσει ένα
βάζω ένα ζωγραφιστό βάζω τέλος πάντων, το οποίο την ώρα που πάω να το τυλίξω, πέφτει κάτω, σπάει, τα βάφω μαύρα, ξέρεις, είμαι έτοιμη να τα πετάξω και αυτά. Και λέω, όχι, κάτι θα υπάρχει να το καταφέρω, να το κολλήσω. Γκουγκλάροντας και αυτά, την ήξερα την τεχνική, αλλά δεν μου ήρθε στο μυαλό μου εκείνη την ώρα. Βλέπω αυτό και λέω, τέλειο αυτό, ξέρω εγώ. Το κολλάω, έγινε τέλειο εδώ μεταξύ. Έγραψα και μια τέλεια κάρτα. Τώρα ήταν έτσι έπρεπε να είναι. Ήταν πλέον έργο τέχνη σε άλλο level. Έτσι έπρεπε να είναι εξ αρχής το έργο. Δηλαδή δεν ήταν ακόμη πιο ωραίο από πριν. Το ανεβάζω στα social media και μετά μια φίλη λέει: μου σπάσε αυτό, μπορείς να μου το κολλήσεις αφού εσύ το έχεις έκανα. Και μια άλλη μου σπάσε και εμένα αυτό μου. Και ό,τι έσπαγε μου το δίνω. Και μετά. Εγώ είχα ήδη ξεκινήσει τα workshop, αλλά δεν είχα βάλει το κιντσούγκι γιατί δεν μου είχε μπει στο μυαλό του. Και ο κόσμος έβλεπε αυτά τα story και λέει τώρα αυτή κάτι τα κάνει αυτά. Στο workshop δεν θα τα κάνουμε, ρωτάγα και λέω ωραία. Άμα θέλετε, αφού το ζητάτε θα τα έχετε. Ήρθε άρα. Ναι, και τώρα είναι από τα πιο αγαπημένα μου. Ναι, γενικά πρέπει να είναι και από τα αγαπημένα του κόσμου, νομίζω. Γιατί είναι πιο. Ναι, γιατί δεν γίνεται και όλο και πιο γνωστή. Είναι αγνωστή, αλλά γίνεται όλο και πιο γνωστή. Δεν γίνεται και πουθενά στην Αθήνα αυτά που έχω δει τέλος πάντων. Είναι πολύ ιδιαίτερο. Φεύγει ακριβώς από το κομμάτι της ζωγραφικής και του κεραμικού ξεφεύγει. Ναι. Ίσως το νιώθουν και ίσως λίγο πιο εύκολο να το είναι πιο δύσκολο. Είναι πιο δύσκολο, αλλά ίσως στο μυαλό τους να είναι πιο εύκολο από το να κάτσουν να ζωγραφίσουν κάτι. Έχει ενδιαφέρον ότι είναι κάτι τελείως καινούργιο, οπότε έχει μια καινούργια πληροφορία σε αυτή την αγωνία της πρώτης φοράς που κάνεις κάτι. Και νομίζω όλα αυτά συνεγόρουν στο να μου αρέσει και εμένα και στον κόσμο. Και κάθε φορά να φτιάχνω κάτι, δηλαδή φτιάχνω και καρτούλες, χειροποίητες που τις σκίζω εγώ με προσοχή. Και να πω εδώ μια παρένθεση ότι ετοιμάζω κάτι προσωπικό σε σχέση με το κιντσούκι. Ελπίζω να είναι τον Οκτώβρη έτοιμο ή τον Σεπτέμβριο θα δούμε. Αλλά ακόμη δηλαδή κάτι σχετικά με αυτό θα ήθελα. Θα ακολουθήσετε κάτι μεγάλο για να μείνετε up to date. Σίγουρα. Πολλές ανακοινώσεις σήμερα. Μα κάνεις τόσα πράγματα που είναι σίγουρα θα υπάρχουν πολλές ανακοινώσεις. Εμείς ρίξαμε και μια ματιά στο calendar. Ναι. Και πιστήκαμε ότι όντως κάνει πάρα πολλά πράγματα. Οι φίλοι μου λένε μπορεί να κλείσουν ένα ραντεβού, να βγάλει για ένα καφέ. Κανονικά όμως. Ναι. Έτσι από workshops, πες μας ας πούμε επιδεικτικά τι άλλα έχεις κάνει σε workshop, ξέρω εγώ. Λοιπόν, η ζωγραφική σε διάφορες επιφάνειες όπως τα καπέλα, τσάντες, σημειωματάρια και ημερολόγια ανάλογα με την εποχή. Κάνουμε λαμπάδες πάλι το Πάσχα. Σε καμβά πάντα τέλος πάντων. Το Black Light Workshop είναι πολύ ωραίο. Πολύ φαν γιατί είναι σε ένα Black Light Room. Ένα σκοτεινό θάλαμο, αλλά με πάρα πολύ έντονα νέων χρώματα. Και είναι και αυτό ιδιαίτερο, γιατί δεν έχει κάπου από ό,τι έχω δει στην Ελλάδα. Ναι, και αυτό είναι μοναδικό, ναι. Μετά, τι άλλα έχω κάνει. Έχω κάνει κούπες. Έχω κάνει με τους Hoco Craft συνεργασία, που έχουμε ζωγραφίσει τα ξύλινα βαζάκια που φτιάχνουν τα πολύ ιδιαίτερα, που είναι διακοσμητικά βάζα για μικρές ρίζες φυτών για να για propagation, εκεί κάνω και ζωγραφιστά τα οποία τα έχουν στο κατάστημα, αλλά κάνουμε και κάποια workshop αναδιαστήματα. Οπότε και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον workshop. Με τα Hoco Crafts εσύ ήσουν και στα 2 live painting εδώ μεταξύ. Ναι. Γιατί έχει γίνει και αυτό το live painting. Μακάρι να ξανακάνουμε. Εκεί γνωριστήκαμε πρώτη φορά. Χαίρομαι πάρα πολύ. Είδες τα events. Που ήταν για φιλανθρωπικό σκοπό. Ναι, στην ουσία ζωγραφίσαμε τα βαζάκια αυτά. Τα οποία δύο ο καθένας ή ένα ο καθένας. Όσο προλάβαινε ο καθένας. Μέχρι 2. Ναι. Ήταν προς πώληση και θα πήγαιναν και στα 2 events σε ένα διαφορετικό, αλλά σε φιλανθρωπικό σκοπό και στα 2. Και ήταν πολύ φαν γιατί και εγώ γνώρισα και άλλους καλλιτέχνες και από άλλες φάσεις. Ειδικότητες, ναι, δεν ήταν όλα. Ναι, όλα τα άτομα ήταν κάτι διαφορετικό. Ναι, και ήταν πάρα πολύ ωραίο και ελπίζω να ξαναγίνει. Ναι, Hoco! Shout out! Και τα παιδιά και σε Φάνης και Σίλβια είναι φοβεροί. Φοβερά παιδιά. Και σε συνεργασία και σαν άτομα
και να πάτε να τους δείτε στην Δημοτική Αγορά Κυψέλης. Οπωσδήποτε. Ναι, γιατί και εγώ έχω συνεργαστεί μαζί τους και συμφωνώ, είναι καταπληκτικοί. Και έχω κάνει και το ένα workshop τους ξυλουργικής που φτιάξαμε σκαμπουδάκι και αυτό είναι συγκλονιστικό. Και ακόμα τους χρωστάω να το ζωγραφίσω αυτό το σκαμπό. Το έχω εδώ πέρα. Δεν πρέπει να το ζωγραφίσω. Γιατί πήγα εκεί χωρίς να το ζωγραφίσω. Αλλά ήμουν πολύ κοντά στο να ξεκινήσω άλλο ένα χόμπι. Αλλά λέω. Ναι. Κάποτε θα πρέπει να κοιμάμαι. Κάπου δεν βγαίνει. Ναι. Οκ. Wow. Εν τω μεταξύ, από όλα αυτά, εγώ το έχω σημειώσει. Βέβαια, μας είπες και νωρίτερα που σε ρώτησε για την πιο παιδική ηλικία, αν είχες κάποια προτίμηση σε συγκεκριμένο υλικό κλπ. Που δεν είχες από ό,τι φαίνεται κάτι τόσο. Άρα και τώρα φαντάζομαι δεν έχεις κάποια ιδιαίτερη προτίμηση. Περνάω φάσεις και σε σχέση με τεχνικές και υλικά. Πάντα το χρυσό, χρυσές πάστες, σκόνες, φύλλα χρυσού και αυτά είναι πάντα στα έργα μου. Δηλαδή θα πω ότι το πιο σταθερό κομμάτι είναι αυτό. Και με χαρακτηρίζει στα έργα περισσότερο, αλλά μετά ανάλογα με τις φάσεις, περνάω φάσεις που είμαι στα πιο γήινα και στα πιο minimal. Μετά περνάω τύπου όλο χρώμα. Μετά ξέρω εγώ υπέρναγα μια φάση όλο μπλε, όλο θάλασσες, όλο τέτοιο. Ναι. Πάλι με τις τεχνικές, η αλήθεια είναι όταν κάνω κάτι που δεν είναι για να το παρουσιάσω απαραίτητα, δουλεύω σε καμβά, στο καβαλέτο μου εκεί, μόνο μου και τέτοια. Όταν θα κάνω κάτι πιο παιχνιδιάρικο, πιο... Καλεσμένος. Γεια σου. Πρώτη φορά βλέπετε τη Σόγια. Ναι. Μπορεί. Να, έκατσε και για να παζάρει. Έλα, αγαπή. Εντάξει. Σε είδανε. 5-minute fame. Ναι. Α, δεν θέλει να φύγει. Α, έχω βγει και στην τηλεόραση. Αχ, για πες. Αλήθεια. Σε ποιο πότε έχω χάσει αυτό νομίζω. Εντάξει τώρα. Τώρα έπεσε στραβές. Άρα, μας είπες και καλά ότι είμαστε το πρώτο podcast. Ναι, και μπορεί να είμαστε το πρώτο podcast, αλλά δεν είμαστε πρώτη κάμερα. Τώρα τι ρωτά. Δεν έχω βγει live. Δεν έχω βγει. Να μιλήσεις. Δεν είμαι στο πλατό. Ναι, οκ. Έχω βγει online. Στο πρωί Σέιβον και στην Κυπριακή τηλεόραση στο Omega TV. Έλα! Ναι, γιατί είχε γίνει κάποια στιγμή με το Κιντζούγκι κάτι παίχτηκε εκεί. Κάπου ο αλγόριθμος δούλεψε καλά. Συνέχισε. Και με καλέσαν την ίδια εβδομάδα τα δύο κανάλια αυτά και λέω ναι, παιδιά, να σας πω. Οπότε τα 5 λεπτά φήμης μου και εγώ τα πήρα. Και μίλησα για το Κιντσούγκι και στα δύο. Και στα δύο, οκ. Και τώρα είχαμε κάνει και στο Studio 4 είχαμε κάνει γυρίσματα για ένα workshop Κιντσούγκι, οπότε περιμένουμε τον Ιούνιο θα βγει. Άρα θα βγει κι άλλο τηλεοπτικό. Μάλιστα, εξαιρετικά. Μιλάτε με celebrity. Εν τω μεταξύ όλα με Κιντσούγκι, έτσι. Ναι. Κοίτα, εσύ, είναι αυτό που είπες, ότι είναι ιδιαίτερο και δεν το κάνουν πολλοί κόσμος στην Ελλάδα. Προσοχή στις απομιμήσεις. Μόνο original. Εντάξει, όχι, δεν εφηβρά εγώ προφανώς. Όχι, δεν προφανώς, αλλά είναι κάτι που δεν εφαρμόζεται πολύ συχνά. Ακόμα και επειδή υπάρχουν και πολλά εργαστήρια κεραμικής. Αλλά τα περισσότερα από αυτά δεν κάνουν κάτι τέτοιο. Γιατί εντάξει, συνήθως επειδή κάνουν την υπόλοιπη διεργασία, αυτό είναι λίγο ένα άλλο κομμάτι που οι περισσότεροι κεραμίστες δεν έχουν ασχοληθεί απαραίτητα. Τόσο που κάνουμε να φτιάξουμε το κεραμικό, να το σπάσουμε. Αφού με τίποτα. Ήθελα να τους πω, έχει κάποιος κανένα σπασμένο, μπορεί να τους το φτιάξουμε. Ναι, αυτό. Μα γιατί υπάρχει μέσα στο κομμάτι της κεραμικής ότι μπορεί να σπάσει. Πολύ εύκολα. Μπορεί να σπάσει στο τελευταίο στάδιο. Don't I know it. Και που στο τελευταίο στάδιο έχεις αυτή τη δυνατότητα, ας πούμε, να το επιδιορθώσεις με αυτόν τον τρόπο. Αλλά παρόλα αυτά δεν υπάρχει. Νομίζω είχα δει σε κάποια φάση και από κάποιο εργαστήριο κεραμικής ένα workshop κιντσούγκι, αλλά έγινε μάλλον μία φορά ή κάτι. Δηλαδή, μία φορά το είχε πάρει το μάτι μου και μπορεί να κάνω και λάθος και να ήταν δικό σου εργαστήριο. Δεν είμαι σίγουρη. Νομίζω μία φορά είχα δει, είχε πάρει κάτι. Καλά, θα είναι τέλειο να το κάνω, γιατί πρέπει να το ανακαλύψουν περισσότεροι άνθρωποι. Αυτό είναι πολύ ωραία διαδικασία. Ναι, πολύ ευχάριστο. Αν θες να κάνεις κάτι και φοβάσαι να κάνεις ψυχοθεραπεία, αυτό είναι ένα βήμα. Ένα βήμα πριν. Ναι, ένα βήμα πριν. Δεν διαφωνώ, ναι. Γιατί. Εντάξει, η ψυχοθεραπεία, επειδή έχω σπουδάσει και αυτό, παιδί μου, έχει δυσκολία στο ότι πρέπει όλα αυτά που συμβαίνουν κάπως με τα λόγια να τα εκφράσεις.
Το να βρεις τις κατάλληλες λέξεις, που αν υπάρχουν και κατάλληλες λέξεις. Το να βρεις το timing, το να βρεις τον άνθρωπο που όντως ταιριάζεται, τον επαγγελματία. Το να βρεις όντως έναν επαγγελματία σωστό. Και όλα αυτά να είναι ταυτόχρονα την ίδια στιγμή είναι αρκετά δύσκολο. Κοιτάξτε, δεν το κάνει ο καθένας τόσο εύκολα. Εντάξει, είναι και οικονομικοί λόγοι που παίζουν πολλές φορές. Okay. Οπότε, αν θες να κάνεις κάτι και ζορίζεσαι πολύ με πολλά από αυτά, το να κάνεις κάτι σε art, δεν λέω απαραίτητα στο δικό μου προφανώς, σε art therapy, είναι νομίζω ένα βήμα που σε βοηθάει. Ναι, νομίζω ότι έρχεσαι σε επαφή κάπως πιο εύκολα. Ναι, γιατί είναι χωρίς λόγια, είναι ασυνείδητο περισσότερο, ας πούμε. Και ισχύει, ας πούμε, για την κεραμική. Για μένα πιστεύω πως σίγουρα ισχύει, αλλά ακόμα και την ξυλουργική που είχα πάει και είχα κάνει, με έναν τρόπο μου έδινε χαλάρωση. Καλά, εγώ έκανα τη ψυχοθεραπεία έτσι κι αλλιώς, αλλά ενώ και πάλι σαν κάτι έξτρα. Ακριβώς. Που το είχα στο μυαλό μου ότι έτσι λίγο σαν θέραπη. Και τα δύο δουλέψανε σε κάποιο βαθμό. Και εγώ αφού ήθελα. Κάνω κι εγώ ψυχοθεραπεία, αλλά δεν ήθελα να περιορίζομαι γιατί και έχω σπουδάσει και κάνω τη ζωγραφική. Κάπως όλα αυτά μπλέκεται όταν δεν ξέρεις αν θα το κάνεις επαγγελματικά, αν θα το κάνεις προσωπικά και όλα αυτά. Και ήθελα να κάνω κάτι σε art therapy, να μην είναι ζωγραφική όμως. Οπότε ξεκίνησα μουσική και κίνηση. Τέλειο. Που είναι τόσο ενδιαφέρον. Έχεις ασχοληθεί και με αυτό, απλά σε χόμπι. Σε προσωπικό επίπεδο. Όχι να μάθω, να πάω ως θεραπευόμενη. Ναι, αυτό. Παιδιά, είναι τέλειο, γιατί εντάξει. Και μιλάω πάρα πολύ, δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Εδώ αυτό πρέπει να κάνουμε. Αυτό θέλουμε, all the information. Κάνω και υπερανάλυση στο κεφάλι μου. Hello. Όταν μιλάω, ειδικά για τα συναισθήματά μου, κάπως μπλέκονται. Οπότε ήθελα να κάνω κάτι που δεν είναι ζωγραφική, γιατί μπλέκεται λίγο η ζωγραφική, που είναι και η δουλειά μου, είναι και λίγο χόμπι, είναι και λίγο τέτοιο. Αλλά να μπορώ να εκφράζομαι χωρίς να μιλάω. Παιδιά, εκφράζεσαι με το σώμα, με την κίνησή σου, με συνοδεία μουσικής και είναι φανταστικό. Είναι φανταστικό. Και εκεί είναι τέλειοι οι άνθρωποι που πηγαίνουν, οπότε επαγγελματίες, είναι μια διαδικασία που είναι μια ώρα για μένα. Ναι, κατανοητό. Οπότε είναι πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πάρα πολύ καλά. Νομίζω είναι κάποια χόμπι και εγώ, ας πούμε, που έκανα θέατρο και μουσική φωνητική που κάνεις, και τα λοιπά. Όλα σε φέρνουν έτσι λίγο πιο κοντά και λίγο πιο... Καλά, πολλές φορές πολύ αντιμέτωπα με τα συναισθήματά σου, σε φάση που τρέμει και λίγο η φωνούλα σου. Ναι, εγώ το έχω και αυτό όταν μελετάω κομμάτια, ας πούμε, που θα τραγουδήσω. Μερικές φορές τα κομμάτια που μελετάω μπορεί να με συγκινούν και μπορεί να προσπαθώ να τραγουδήσω και να κλαίω κάθε φορά. Και τις 5 φορές που προσπαθώ να το... Και με σπάσει, έλα, τελείωνε, πρέπει να το βγάλουμε τώρα, δεν είναι η ώρα. Αυτό, πω, εξαιρετικό. Οκ, πολύ ενδιαφέρον. Και να πω και κάτι έτσι εκτός podcast. Μπορεί με. Δεν ξέρω. Είναι στο κοβό. Όχι. Είναι το λίγο άσχετο της ημέρας. Εντάξει, μια παρένθεση. Ότι επειδή ρε παιδί μου είπαμε ότι όντως ας πούμε καλό είναι να δώσουμε λίγο χώρο και χρόνο στον εαυτό μας, να έρθουμε σε επαφή και να τον δούμε κτλ. Αλλά επειδή αυτό έχει ένα οικονομικό κόστος, πολλές φορές δύσκολο για πολλούς ανθρώπους να το επεξέλθουν. Εγώ θα πω ότι ανακάλυψα ότι στους Δήμους δίνεται μέχρι 12 συνεδρίες δωρεάν ψυχοθεραπείας. Τι ωραία! Άσχετο, αλλά true. Όχι σε όλους, δεν ξέρω, αλλά αν ενδιαφέρεστε... Μπορείτε να το ψάξετε. Υπάρχουν γενικά και του δημοσίου ψυχολόγοι σε κάποια συγκεκριμένα μέρη, τουλάχιστον Αθήνα, από όσο ξέρω, που πάλι οι τιμές είναι πολύ πιο οικονομικές, όχι δωρεάν. Αυτό είναι πολύ πιο οικονομικές. Και απλά έχει αναμονή για να έχεις ραντεβού. Όπως όλα στο. Και υπάρχουν και πολλοί νέοι στο επάγγελμα που έχουν και πιο προσιτές τιμές λόγω ότι έχουν πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία. Γενικά, εγώ νομίζω και αυτό το community, και το καλλιτεχνικό αλλά και το ψυχοθεραπευτικό, το ψυχό που λέω εδώ, είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Εντάξει, σίγουρα υπάρχουν, να μην είμαστε τελείως ρομαντικοί και τέτοιο, υπάρχουν και άνθρωποι που δεν. Πάντα σε όλα τα επαγγέλματα, σε όλες τις... Αλλά εγώ, ας πούμε, επειδή ξεκίνησα πριν καν μπω στη σχολή, με τη λογική ότι θα το χρειαστώ για τη σχολή, αλλά συνέχισα όλα αυτά τα χρόνια. Οι άνθρωποι που πήγα εννοείται προσάρμοσαν τις τιμές σε φοιτητικές τιμές. Δηλαδή, γι' αυτό ήταν και ενδεικτικό για μένα ως επαγγελματία πώς να βλέπω τους ανθρώπους και ότι δεν είναι ότι κάνεις έκπτωση, αλλά προσαρμόζεις τα δεδομένα του άλλου ανθρώπου
Και δεν είσαι και το ψώνιο ψυχοθεραπευτής που έχεις 100 € τη συνεδρία και δεν μπορεί να σε προσεγγίσει κανένας άνθρωπος. Μέσος άνθρωπος. Ναι, μέσος άνθρωπος. Δεν γίνεται, δεν πας 100 €. Οπότε μου αρέσει πάρα πολύ και αυτό που συμβαίνει. Γιατί το έζησα κι εγώ προσωπικά, αλλά θέλω στη συνέχεια να το μεταφέρω κι εγώ έτσι. Οπότε καλό που το λες, γιατί υπάρχουν επιλογές. Ναι, γιατί πολλοί δεν το ξέρουν ότι υπάρχει και μια δυνατότητα. Ναι, και εγώ αυτό δεν το ήξερα. Η παγίδα είναι το να πεις κατευθείαν, μα δεν έχω λεφτά. Μα δεν γίνεται. Γιατί δεν είναι κάτι στα της επιβίωσης που είναι. Ναι, είναι. Δεν το θεωρούμε δυστυχώς. Δεν είναι παιδί μου στέγαση, τροφή και όλα αυτά. Λένε εντάξει, είναι όλοι ακριβή, είναι τέτοιο. Αυτό προφανώς το ξέρω και εγώ σε αυτή τη χώρα ζω, το καταλαβαίνω, αλλά δεν είναι αυτό που θα πρέπει να σε σταματάει γιατί υπάρχουν επιλογές. Το ότι είναι δύσκολο είναι ένα θέμα κοινωνικά. Το ότι είναι δύσκολο γιατί κάποιος που βρίσκεται σε ήδη δυσκολία, το να δώσει όλη αυτή την ενέργεια, να βρει αυτό τον ένα δήμο, να κάνει την αναμονή στο άλλο, να αντιμετωπίσει το άγχος σε περίπτωση που έχει να πληρώσει το μεγάλο ποσό. Ακριβώς. Είναι θέμα που θα έπρεπε να δίνεται και περισσότεροι πόροι και ενέργεια και κρατικά αλλά και επαγγελματικά στο κλάδο. Θα έπρεπε, ναι. Ναι, υπάρχει και η αντίσταση γενικά όταν δεν έχεις αυτό που λέγαμε και για το workshop. Δηλαδή, όταν δεν έχεις τολμήσει κάτι και θες λίγο να δοκιμάσεις, ότι είναι δύσκολο το να κάνεις το. Ναι. Το τολμάω και μετά το δαχτυλάκι. Και νομίζω ότι γι' αυτό, τώρα γυρνώντας πάλι στα workshops, νομίζω ότι γι' αυτό έχουν επιτυχία τα workshops γενικά. Γιατί δεν είναι. Θα πάω για ζωγραφική και θα κλείσω ένα χρόνο ή ένα μήνα ή ξέρω εγώ τι μαθήματα. Θα πάω για ένα 3ωρο να κάνω ένα workshop μία φορά. Και πιθανότατα, άμα του αρέσει, μπορεί να πάει και σε άλλα workshop ή μετά να κάνει πλέον και μαθήματα πιο μόνιμα. Αλλά είναι κάτι πολύ πιο εύκολο. Ναι. Όντως τα workshop είναι και καλώς είναι το τελευταίο καιρό πολύ πιο φαβορί, ας πούμε, και καλύτερα για να μην και οικονομικά να μην δεσμεύεσαι σε κάτι που θα πρέπει να το κάνεις ένα χρόνο, ας πούμε, αλλά και αν θα σε αρέσει ή όχι, αν θα σου ταιριάξει. Μπορείς να δοκιμάσεις ένα σωρό πράγματα με αυτόν τον τρόπο. Και για μένα που είμαι στο χώρο και ασχολούμαι με δημιουργικά, μ' αρέσει αυτό, γιατί μπορώ να πάω και να στηρίξω αρχικά συναδέλφους και φίλους κλπ, αλλά και να μάθω μια καινούργια τεχνική. Και να γνωρίσω μπορεί να μην τη χρησιμοποιήσω ποτέ, μπορεί να τη χρησιμοποιήσω, ποιος ξέρει. Δηλαδή και μπορώ έτσι να κάνω διάφορα δημιουργικά πράγματα και να τα έχω δοκιμάσει, χωρίς να έχω αφιερώσει πολύ χρόνο και χρήμα κλπ. Αυτό. Και νομίζω ότι κιόλας για τους ενήλικες, ας πούμε, που κάνουν τέτοιες workshops, hobby κτλ. Και δοκιμάζουν πράγματα, είναι και ένα community, και ένας τρόπος να βγεις από το καβούκι σου, να γνωρίσεις κόσμο, να κάνεις networking αν θέλεις, αν είσαι στο χώρο κτλ. Εγώ, ας πούμε, έχω κάνει φιλίες από την κεραμική που γνώρισα την κοπέλα εκεί και κολλήσαμε. Γιατί πού θα τους βρεις, ρε παιδιά, αλλού. Δηλαδή, αν είσαι δουλειά σπίτι, περιορίζεται. Και εγώ, μία από τις πάρα πολύ καλές μου φίλες, τη γνώρισα σε μία έκθεση που είχα πάει μόνη μου. Τέλειο. Και έκθεση, μία παρουσίαση βιβλίου, κάτι τέτοιο, και είχε πάει και αυτή και κάπως πιάσαμε την κουβέντα και τώρα είμαστε πάρα πολύ καλές φίλες. Την αγαπώ πάρα πολύ κιόλας. Άννη. Είναι και φωτογράφος πάρα πολύ καλή, οπότε θα μπορούσατε να την έχετε εδώ αν θέλετε να διαβαίνετε τα καλλιτεχνικά. Σίγουρα θέλουμε φωτογράφο και νομίζω δεν έχουμε πολλούς στη λίστα. Γιατί έχουμε λίστα με καλεσμένους παιδιά ατελείωτη, αλλά φωτογράφους δεν έχουμε πολλούς ακόμα. Η Αναστασία είναι πολύ, πολύ γλυκιά. Είναι καλλιτεχνική ψυχή κι αυτή. Ναι. Οκ. Έκανε τη φωτογράφηση στην πρώτη έκθεση που σας έλεγα. Ναι, οκ. Και ήθελα να σε ρωτήσω, δεν είναι που έκανε τη φωτογράφηση στο Art Arena. Αυτή είναι. Είναι η ίδια που έκανε. Ωραία. Άρα ναι. Βοήθησε και εκείνη, ναι. Wow. Έχοντας όλα αυτά, ρε παιδί μου, έτσι στο πορτφόλιό σου και κάνοντας πράγματα παράλληλα, ταυτόχρονα, διαδοχικά κτλ., δοκιμάζοντας και καινούργια πράγματα, θέλω να σε ρωτήσω πώς τα οργανώνεις όλα αυτά και τρέχουν. Εννοείς το πρόγραμμα το καθημερινό. Ρε παιδί μου, και το πρόγραμμα το καθημερινό και το approach του πώς τα φτιάχνεις και πώς τα βγάζεις. Δηλαδή, τι έχεις αποφασίσει για τον εαυτό σου, ας πούμε, ότι είναι ok από άποψη χρόνου. Δηλαδή, ξέρεις. Τα ρωτάω για μένα και λέμε και οι τρεις τώρα. Δυσκολεύω βασική ερώτηση.
την ώρα του ύπνου και του φαγητού τη βάζουμε μέσα. Χρειάζεται. Είναι απαραίτητο. Κάποια στιγμή σε μια ταινία επιστημονικής φαντασίας είχα τύπου παίρνανε ένα χαπάκι ή κάτι τέλος πάντων και δεν κοιμόντουσαν. Αχ, το έχω δει. Ναι. Θέλω αυτό. Μπορούμε. Εγώ θέλω το άλλο που λέγει το αγόρι μου. Θέλω το habit γυμναστική. Να το δει. Μία ώρα kettlebells. Μια χαρά, κάτσε κάτω. Αυτό θέλω. Ναι, εκεί είναι το μελανό σημείο όλων αυτών των ωραίων πραγμάτων που γίνεται. Έχει καλυτερεύσει πάρα πολύ. Στην αρχή ήμουν σε φασί όλα. Ναι σε όλα, ναι σε όλες τις δουλειές, ναι σε όλες τις συνεργασίες, ναι σε όλες τις χάρες, σε όλα τα project που δεν είναι επιπληρωμή αλλά είναι για δημιουργικά και για έμπνευση και αυτά. Σε σημείο που να πρέπει να πάω από το ένα στο άλλο με πολύ έντονη δύσπνοια, δυσκολία και να μην το απολαμβάνω, τέλος πάντων. Έχω αρχίσει να είμαι και επιλεκτική στο ποιες δουλειές θέλω να κάνω, ακόμη και στα όρια που θα θέσω και οικονομικά και χρονικά. Δεν είναι εύκολο, γιατί λίγο στο κομμάτι του business και του τεχνικού δεν είμαι και καλύτερη. Είμαι πολύ, καμιά φορά, η τέχνη είναι και θα το φτιάξουμε όλα. Ναι, γιατί είμαι πολύ έτσι. Ξεκινάμε, αλλά μου δείχνει το τέρμα οργανωμένο τη schedule και δεν μπορώ. Κάνουμε κλάσ από το δομείο. Πρέπει να η οργάνωση είναι άλλο από την οριοθέτηση όμως σε αυτό το βαθμό. Ναι. Ναι, θα μας δείξει το πρόγραμμα. Αυτό τώρα από μακριά δεν ξέρω αν παιδιά, από μακριά είναι καλή, δεν χρειάζεται να δουν λεπτομέρεια. Αλλά παιδιά, βλέπετε αυτό είναι ένας μήνας, έτσι. Ναι, αυτός είναι. Αυτός ήταν, παιδιά, ο επόμενος μήνας και ήταν ήδη τόσο γεμάτο. Μέχρι τον Αύγουστο. Έχει 2-3 μήνες μπροστά γεμάτο schedule. Λοιπόν, παρόλο που κάνω ζωγραφιστά ημερολόγια, παραδοσιακά τέτοιο, είχα ξεκινήσει να γράφω αυτά που έχουν κάνει στο ημερολόγιο. Το οποίο το ψάχναγα στο σπίτι. Όταν ήθελα να κάνω μια δουλειά, λοιπόν, έγραψε κάτι χαρτάκι, έκανα τέτοιο. Δεν δούλεψε αυτό. Το ημερολόγιο είναι για να γράψεις αν είσαι στο γραφείο ή αν το κουβαλάς συνέχεια μαζί σου και αν είσαι πολύ τυπική σε αυτό. Οπότε ανακάλυψα το Google Calendar, το οποίο αυτό που κάνει είναι συγχρονίζει τις ώρες, τα ραντεβού, τα task σου και όλα αυτά. Βάζω τα χρωματάκια μου που έχω επιλέξει, το κάθε χρώμα είναι για την σοβαρότητα της δουλειάς που έχω να κάνω. Και όποτε είναι να κανονίσω κάτι, κάποια δουλειά, ακόμη και συνάντηση και καφέδες και τέτοια σημειώνω, γιατί τα ξεχνάω. Ναι, καλά. Γυρνάω και λίγο έτσι να δω την ατζέντα μου. Οπότε τα καταγράφω εκεί. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Απ' την άλλη, όταν το βλέπω και έτσι όλο, κάπως με αγχώνει. Αλλά ξέρω τουλάχιστον ότι δεν θα χαθεί τίποτα, ότι μπορώ να δω πού μπορώ να μεταφέρω κάπου, να το κάνω έτσι ώστε να υπάρχει στην συνολική εικόνα μια ισορροπία. Σταθερότητα. Κάπως έτσι. Εσύ δεν χρησιμοποιείς Google Calendar. Εγώ χρησιμοποιώ και εγώ Google Calendar. Εγώ ανακάλυψα το life hack του αιώνα. Δεν το έχω πει και σε κάποιο άλλο επεισόδιο. Ναι, σωστά. Ανακάλυψα ότι μπορώ να βάλω όλα μου τα στοιχεία στο ChatGPT. Δηλαδή να του πω, ξέρω εγώ, Τρίτη έχω φωνητική, Πέμπτη έχω ψυχολόγο, Παρασκευή έχω αυτό, Δευτέρα έχω κάτι άλλο. Έχω και αυτά τα 4 project που τρέχουν, το καθένα θέλει αυτές τις ώρες, να τα βάλω όλα στο ChatGPT και να του πω, φτιάξε μου ένα πρόγραμμα. Αυτός να τα φτιάξει αναμέρα και ώρα. Εγώ να κάνω, ρε παιδί μου, τις αλλαγές μου. Δηλαδή να του πω, μην μου βάλεις, ξέρω εγώ, 1,5 ώρα το κάθε task. Θέλω τουλάχιστον 3 ώρες για να κάνω deep work. Οπότε το προσαρμόζεις και όταν σε ικανοποιεί και σου αρέσει πώς τα έχει οργανώσει και αυτά, του λες, ωραία, φτιάξε μου ένα αρχείο. Νομίζω, δεν θυμάμαι αν είναι SVG ή κάτι άλλο. Θα σου πει και ο ChatGPT άμα τον ρωτήσεις τι αρχείο χρειάζεται. Και του λες, κάνε μου export ένα αρχείο για να το κάνω import στο Google Cal. Και κάνει import στο Google Calendar και στο κάνει όλο. Σε εμφανίζει όλη τη εβδομάδα. Εφόσον χρησιμοποιείς, μπορεί να σου πει. Αυτό είναι καταρχάς ενδεικτικό για το τι χρήση έχει το AI. Ναι, και τι χρήση πρέπει να έχει. Αυτή είναι αυτό ο γραμματέας μου μπορεί να γίνει. Ναι, προφανώς. Μην μας παίρνει στις δουλειές μας. Ναι. Πολύ βοηθητικό. Είναι εξαιρετικό. Δεν το ήξερα ότι μπορεί να γίνει αυτό. Μέχρι τώρα έχω κάνει κάτι ερωτήσεις, κάτι Instagram post που δεν ξέρω πώς να τα γράψω και τέτοια, αλλά αυτό είναι εκπληκτικό. Ναι. Μπορεί και να το χρησιμοποιήσω. Αυτό είναι πολύ καλό. Είναι πολύ βοηθητικό γιατί δεν χάνεις το κλικι ένα. Ναι. Και σε αυτό θέλω να σε ρωτήσω και μία follow-up ερώτηση. Κάνεις track το χρόνο σου γενικά?
Δηλαδή, σημειώνεις, ξέρω εγώ, είτε αυτά που είναι να έρθουν, είτε αυτά που πέρασαν. Ότι αυτή τη βδομάδα, ξέρω εγώ, δούλεψα 40 ώρες π.χ. Το βλέπω συνολικά. Με βοηθάει να το βλέπω και ανά εβδομάδα, αλλά και συνολικά στο μήνα. Okay. Να δω πώς έχει πάει ο μήνας σε σχέση με το και πόση ενέργεια έχω δώσει και πόση δουλειά έχω κάνει, αντίστοιχα με το πόσο συνολικά είναι το ποσό που έχω σαν έσοδα, ας πούμε. Γιατί το ξέρετε και εσείς πολύ καλά, κανένας μήνας δεν είναι ίδιος. Δεν υπάρχει μισθός. Τεράστια διαφορά. Δηλαδή, ένας μήνας μπορεί να έχεις κάνει παραπάνω δουλειά και να είναι λιγότερο από έναν μήνα που έκανες λιγότερη δουλειά. Ναι, γιατί έχει να κάνει με το πόσο θα πληρωθεί η δουλειά που έχεις κάνει, ανά ώρα τουλάχιστον, ας πούμε. Που είναι πολύ διαφορετικό και από περίπτωση δουλειάς σε δουλειά. Δηλαδή, είναι άλλο το τι θα βγάλεις κάνοντας workshop, άλλο τι θα βγάλεις από ένα βιβλίο, άλλο το mural. Ένα project μπορεί να τρέχει ένα τετράμινο. Υπάρχουν πολλά project που δίνω χρόνο και είναι προσωπικά project, σαν το Art Arena, που δεν έχουν κάποιο έσοδο. Ξέρεις ότι δεν έχει έσοδο. Θα πάρα πολλές ώρες, οπότε το μήνα που είναι εκείνο το event, ξέρεις ότι θα έχεις δουλέψει, αλλά τα έσοδα σου μπορεί να μην έχουν μεγάλη αύξηση, ας πούμε. Αλλά ξεκινάμε, πια είναι κάτι φάση που ξεκινάω να τα έχω πολύ σε λίστες, πόσες ώρες ακριβώς, πόσο έτσι, πόσο πέφτει την ώρα και τέτοιο. Πόσα έξοδα είχα για υλικά, πόσα έξοδα είχα τα του σπιτιού, πόσα ήταν τα έσοδα από τα υλικά, πόσο ήταν το καθαρό κέρδος, και μετά λέω, για άνευτο μερικές μέρες, λέω, too much. Οπότε το κάνω λίγο πιο γενικά, δεν το κάνω πάρα πολύ αυστηρά. Ιδανικά είναι αυτό που λες, αν ήμουν πλούσια θα είχα έναν λογιστή όλη την ώρα, έναν μάγειρα όλη την ώρα. Το λογιστή θα τον έβαζε παραπάνω από το μάγειρα. Ναι, γιατί είναι πολλές οι δραστηριότητες και πολύ το tracking, γιατί είναι και διαφορετικά πράγματα. Ναι, αλλά λογιστή μόνο για μένα. Δεν κάνει άλλες δουλειές. Ναι, μόνο να είναι σπιντάε. Υπέροχο. Και να τα έχει όλα. Σε κάποια φάση είχα τη φίλη την Αλεξάνδρα, και αυτή την να πω, η οποία μου έλεγε, θυμάσαι, είσαι ραντεβού με τον γιατρό, ξέρω εγώ, σήμερα και αυτά. Πριν ανακαλύψεις το μουσικάλες. Ή ξέρω, έχεις αυτό το ραντεβού, το θυμάσαι, μου τα θυμίζει. Ωραία. Και έτσι, εφόσον μας εξήγησες και ότι κάνεις πάρα πολλά πράγματα και πώς, ας πούμε, κάνεις το χρόνο σου κτλ. Η follow-up ερώτηση είναι ένα average day, δηλαδή στο περίπου, ρε παιδί μου, μία τυχαία οποιαδήποτε μέρα, ξέρω εγώ, πόσο θα έλεγες περίπου ότι δουλεύεις? Από άποψη ωρών, που ξέρω ότι μπορεί να ποικίλει βαθιά και. Λοιπόν, θα σου πω τη σημερινή ημέρα. Έφυγα το πρωί 8.30 ώρα από το σπίτι, γύρισα για να φάω μεσημεριανό και μετά ήρθα εδώ σε εσάς. Αυτό είναι μια πολύ κλασική μέρα. Θα γυρίσω τώρα, έχω να συναντήσω κάτι φίλο και θα γυρίσω αργά το βράδυ. Το ίδιο ισχύει και καθημερινά. Επίσης, έχω πολλά μικρά μες στη μέρα, οπότε υπάρχει το περαδόθε. Πηγαίνεις σε πολλές περιοχές. Κάνεις και προϊόντα που δεν τα είπαμε πριν εντωμεταξύ αναλυτικά. Οπότε είναι και κάποιες μέρες, φαντάζομαι, που θα πρέπει να πας στα προϊόντα σου, να πάρεις στόκ, να αφήσεις στόκ κτλ. Προσπαθώ να έχω μια μέρα, ας πούμε, που θα πάω στο κέντρο για όλα τα υλικά, προϊόντα και τέτοια όλα μαζί. Μετά μια μέρα που θα έχω να κάτσω σε 2 ώρες στο σπίτι για να τα φτιάξω. Και να είναι μέρες λίγο να χωρίζεται έτσι, γιατί άπαξ και ξεκινήσω να ζωγραφίζω, δεν θέλω να κοπεί αυτός ο ίστρος μες στη μέση. Οπότε κάπως προσπαθώ. Η ζωγραφική με πιάνει πιο πολύ after hours. Οκ. Δικιά μου είναι. Έτσι το έχω και εγώ πιο μικρή. Πριν το κάνω, ρε παιδί μου, δουλειά, ήταν αυτό που έχεις ένα τσαγάκι και μια μουσικούλα χαλαρή, ησυχία, στις 2 η ώρα το βράδυ, ξέρω εγώ. Άσε και εγώ και τώρα και δεν ξέρω, με εμπνέει πιο πολύ. Δεν δουλεύει καλά γιατί έχεις και άλλα πράγματα να κάνεις το πρωί. Παιδιά, είναι οι μέρες που είμαι τόσο κουρασμένη που ξαπλώνω, αλλά δεν κοιμάται το σώμα μου. Και είναι σε τώρα θέλω να σηκωθώ να κάνω αυτή την ιδέα που μόλις σκέφτηκα. Μετά πρέπει να ξυπνήσει 7 η ώρα το πρωί και λες. Πώς, το χάπι που λέγανε το ύπνο. Παλεύεις με τις τύψεις, ας πούμε, έτσι, επειδή στο freelancing ξέρω ότι είναι λίγο δύσκολο το πόσο παραγωγικός είμαι, πόσες ώρες έχω. Πάντα υπάρχει ο λόγος του να νιώσεις not enough. Άμα έχει τύψεις και χρυσολίπ, πραγματικά νιώθω ότι τρέχει πιο πολύ από όλους. Όχι, και πάλι όμως. Και το λέω
και αστυνομία, αλλά και σοβαρά. Δηλαδή νιώθω ότι. Αλλά πολύ πιθανό. Πολύ πιθανό. Δεν έχει πάντα σύνδεση. Γιατί μπορεί να δουλέψει 8 ώρες και να πει γιατί δεν δούλεψα 12. Ναι, διαφωνώ. Σε σχέση με τον χρόνο δεν έχω τύψει. Έχω τύψει στο αν αυτός ο χρόνος ήταν παραγωγικός ή δημιουργικός, ή αν ήταν και τα δύο ή ένα από αυτά, ας πούμε, και αν εγώ συνολικά έχω ξεκουραστεί και αρκετά. Δηλαδή, σε σχέση με την ξεκούραση έχω περισσότερες συνοχές. Δηλαδή, λέω στον εαυτό μου. Έχεις επιλέξει να είσαι καλλιτέχνης και κάνεις κάτι το οποίο αγαπάς. Οπότε δεν γκρινιάζω γι' αυτό, παρόλο που λέω ότι δουλεύω όλη μέρα. Δεν είναι γκρίνια. Η σωματική κούραση, αλλά δεν με μιζεριάζει. Μετά λέω, ναι, εσύ, αλλά δεν ξεκουράζεσαι και καθόλου. Οπότε έχω εκεί τις συνοχές ότι εσύ επιλέγεις. Είσαι κάπως κακός εργοδότης του εαυτού σου. Ναι. Οπότε περισσότερο σε αυτό παρά στην παραγωγικότητα. Υπάρχουν φάσεις που είμαι παραγωγική, αλλά όχι αρκετά δημιουργική, αλλά και αυτό. Υπάρχουν φάσεις που έχω πολλές ιδέες και είναι κάποια άλλη ώρα να γίνουν πράξη, οπότε δεν πειράζει. Είναι οι φάσεις. Περισσότερο αυτό, ότι να κάνω τέτοια διαχείριση ώστε να νιώθω ότι το κάνω ποιοτικά. Ότι είναι η μέρα μου, καταλήγω να μην είμαι υπάλληλος του εαυτού μου που είμαι. Το τίποτα, ότι ξέρω εγώ και ποιο νόημα. Δεν συμβαίνει σε μεγάλο. Δεν συμβαίνει σε έτσι πολλή κούραση ή που τρέχει τόσο γρήγορα που δεν καταλαβαίνεις μερικές φορές τι κάνεις. Και που γίνονται πολύ ωραία πράγματα και δεν τα συνειδητοποιείς. Και τα βλέπεις μετά και λες, να δεις, εγώ τα έκανα αυτά. Ναι, και δεν σου το δίνεις συνήθως την ώρα που τα κάνεις. Γιατί όλοι λένε, πολύ επιτυχημένα πράγματα, κάνεις και αυτά. Και υπάρχουν πράγματα που μπορεί να μην τα έχω βιώσει 100% όταν τα κάνω. Και είναι κρίμα. Εκεί είναι η ενοχή. Και λες κρίμα, γιατί οι άλλοι άνθρωποι δεν έχουν κάνει την ευκαιρία να κάνουν αυτό που βαθιά αγαπούν. Και εσύ που την έχεις, ξέρω εγώ, δεν το ζεις, ξέρω εγώ, 100%. Και θα σου πει άλλος, αν γκρινιάξεις και όλος θα σου πει τι γκρινιάζεις, εσύ κάνεις αυτό που σου αρέσει. Κατάλαβες. Ναι, είναι κατανοητό, εντάξει. Σε ό,τι συνθήκη και να βρίσκεσαι σε αυτή τη ζωή, ό,τι τύχη ή ατυχία και να έχεις, υπάρχει πάντα και το φωτεινό κομμάτι και το φερρό. Επομένως, μπορείς να βρεις, δεν είναι δυσκολίες, υπάρχουν για όλους. Επομένως, είναι κατανοητό. Και σίγουρα, κάνουμε κάτι που μας αρέσει, αλλά δίνουμε αγώνα για να κάνουμε αυτό που μας αρέσει. Άρα εκεί είναι το κομμάτι που θα πούμε κουραστήκαμε. Δεν είναι θέμα, πώς το λένε, αχαριστίας. Είναι απλά αναγνώριση της πραγματικότητας ότι συνήθως κιόλας θα αγωνιστείς για να πληρωθείς σωστά, για να σε εκτιμήσουν, να εκτιμήσουν αυτό που κάνεις πραγματικά και όχι απλά για να πληρωθείς και επαρκώς. Ναι, γι' αυτό εννοούσα σωστά. Και σωστά στα όρια, τα χρονικά και γενικά να πληρωθείς. Μια καλή συνεργασία. Όλα αυτά παίζουν. Ναι, να μην σου μαυρίσουν την ψυχή με τον τρόπο που θα σε αντιμετωπίσουν κλπ. Είναι ένας συνεχόμενος αγώνας, γιατί εφόσον κάνεις και πολλά πράγματα, δεν δουλεύεις με έναν άνθρωπο ή με 2-3. Δουλεύεις με πάρα πολλούς διαφορετικούς ανθρώπους και επαγγελματίες κάποιους και απλό κοινό, είτε με τα προϊόντα είτε με τα workshops κλπ. Θα έχεις πλέον πάρα πολύ διαφορετική. Βέβαια, πρέπει να είσαι και πολύ κοινωνική. Ναι, για να κάνεις. Γιατί κάνεις πολλά έτσι, σε πιο κοινωνικό επίπεδο. Γιατί πολύ συχνά οι καλλιτέχνες είναι και πιο μαζεμένοι. Δηλαδή, πολλοί δεν θέλουν να κάνουν workshops και τέτοια. Εσύ... Μου αρέσει. Πάντα, δεν ξέρω, η ανθρωπινή επαφή μου αρέσει. Δηλαδή, με εντελεάζει το να υπάρχει κόσμος, να γνωρίσω και κάποιον καινούριο, να δω και λίγο πώς το. Ξέρεις, έχω δει πολλές φορές και στα workshop. Κοίτα να δεις, εγώ δεν το είχα σκεφτεί ποτέ, ας πούμε, να το κάνω αυτό, οπότε μαθαίνω κι εγώ. Μου αρέσει και να μιλάω, να ανταλλάζω αυτά τις ιδέες και αυτά, αλλά δεν είναι καθόλου κλισέ, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Έχω και σε φιλίες, έχω μια ευρύτερη παρέα, δεν έχω έχω μια φίλη πολύ κοντινή μου, ρε παιδί μου, που θα μπορούσε να πει ότι είναι κολλητή, αλλά πολύ μεγάλη παρέα, που όλοι μεταξύ τους είναι διαφορετικοί όμως. Δηλαδή, μέσα σε μια κοινή παρέα κάπως λες, ξέρεις, δεν είναι. Αλλά ένα κομμάτι μου στο καθένα ξέρεις, ταυτίζεται εκεί. Οπότε μου αρέσει και η ανθρωπινή επαφή και να ανταλλάζουμε σε διάφορα επίπεδα όλη αυτή τη διαδικασία, τις ιδέες και όλα αυτά, και στο καλλιτεχνικό και στο ψυχοθεραπευτικό, σε όλα. Οπότε θα έλεγα ότι είμαι κοινωνική. Εγώ προς αυτό. Δηλαδή και πριν σε γνωρίσω, αλλά και αφού σε έχω γνωρίσει. Αλλά και το σκεφτόμουν για πριν.
Τόσα workshop. Εγώ θα. Μου φαίνεται τρομακτικό όταν έκανα τόσο εβδομαδιαία, γιατί είναι και συχνά τα workshops. Κάνεις εβδομαδιαία. Περίπου εβδομάδα. Ναι. Και για μένα θα ήταν ακόμα παλεύω να κάνω το πρώτο. Δεν έχω κάνει workshop και τόσο καιρό το σκέφτομαι, γιατί μου έχουν πει παιδιά, γιατί πηγαίνω και εγώ σε μπαζαράκια και τέτοιες χώρους και έχουμε μιλήσει για workshop, οπότε είμαι. Ναι, εντάξει. Ναι, ισχύει. Καλά. Είναι από τα project που βάζεις λίγο στην άκρη και θες να τα κάνεις. Δηλαδή, εγώ το έχω αυτό με τα online μαθήματα. Λέω φέτος θα κάνω τουλάχιστον 2-3 ίσως να κάνω record. Και έρχομαστε στον Ιούνιο και εγώ δεν έχω κάνει κανένα. Είναι αυτή η φάση. Το πρώτο που έκανα ήταν σε φάση τρέμει η φωνή μου. Εντάξει. Με είδε η φίλη μου η Άννη φωτογράφος που είχε έρθει για το support έτσι. Και μου λέει, πρώτη φορά σε βλέπω τόσο αγχωμένη και τόσο. Λέω, ναι, γιατί είδα όλους τους ανθρώπους και λέω, αυτοί τώρα βασίζονται πάνω μου στο να τους πω εγώ και κρέμονται από τα χείλη μου και λέω, είναι μεγάλη ευθύνη, ξέρεις αυτό. Αλλά εντάξει, έχω επιλέξει ένα επάγγελμα το οποίο έχει ευθύνη, ότι ο άλλος έρχεται και εμπιστεύεται το πιο σημαντικό κομμάτι της ψυχής του πάνω σου, οπότε κάπως πρέπει να το περάσει και αυτό. Και ήρθε μετά από έναν αριθμό workshop και μου λέει, κοίτα, μου λέει, είδα ότι έχεις εξελιχθεί. Οπότε την εξέλιξη τη βλέπεις μέσα από το feedback των άλλων. Εγώ δηλαδή ένιωθα ότι είναι το ίδιο. Οκ. Δεν κατάλαβες εσύ διαφορά. Περισσότερο από μια εξοικείωση, ναι, αλλά στο ότι ήταν τόσο μεγάλη διαφορά δεν το είχα αντιληφθεί. Νομίζω είναι ανεπαίσθητο και το έχω και εγώ αυτό και το έχεις και εσύ. Το έχουμε δει και στο podcast, νομίζω. Και στο μπαζάρ το έχω δει εγώ για μένα. Ότι ρε παιδί μου, μπορεί να θες να τα κάνεις όλα σωστά και όλα ξέρεις καλά και να έχεις προετοιμαστεί και να το έχεις δουλέψει από πριν και ρε παιδί μου να έχεις προβλέψει οτιδήποτε μπορεί να συμβεί. Και παρόλα αυτά, ρε παιδί μου, να είσαι σε φάση λίγο προσεκτικά. Ο τρόπος που κινείσαι, που έχεις τον εαυτό σου κτλ. Δηλαδή να μην πιάνεις, ρε παιδί μου, τόσο χώρο και τόσο σίγουρα και μετά μέσα από την επαφή, την επανάληψη και ξανά την ίδια εμπειρία που είναι θετική και το ξανακάνεις και βγαίνει θετική, νομίζω μετά απλά έρχεται αυτή η άνεση και δηλαδή κάνεις περίπου το ίδιο αλλά και όχι. Γίνεται και άλλη memory σε κάποιο βαθμό κάποια από αυτά τα στοιχεία, δηλαδή βγαίνουν και λίγο πιο αυθόρμητα, άρα δεν έχει ο εγκεφαλός σου όλα αυτά να τα επεξεργαστεί ταυτόχρονα. Φαντάζομαι και αυτό βοηθάει, ας πούμε, στο να είμαστε έτσι λίγο πιο αυθόρμητα, χαλαροί μετά από επανάληψη. Ναι, εντάξει, ας πούμε τα τεχνικά κομμάτια που δεν τα είχα ζήσει ποτέ, πώς το οργανώνεις, πώς, εντάξει, στο εργαστήριο που δούλευα πριν το COVID υπήρχαν, αλλά ήταν ένα πλαίσιο οργανωμένο, έτοιμο, δεν έκανα εγώ δικό μου κάτι. Το πώς θα στηθούν, το πώς κάνεις τη συνεννόηση, το τι ακριβώς πρέπει να φέρεις, πόσα υλικά πρέπει να υπάρχουν. Πώς γίνεται η κοστολόγηση, τι περιμένει ο κόσμος, είναι αρκετά αυτό που έχεις ετοιμάσει, τι πρέπει να ετοιμάσεις. Ξέρεις, πράγματα τέτοια που είναι αρχικά πιο τεχνικά. Μετά, είμαι αρκετά καλή να το κάνω. Αυτό θα έλεγα εγώ. Και ποια είμαι εγώ να σας πω. Αυτό το και ποια είμαι εγώ. Ναι, μεν έχω αυτοπεποίθηση και μιλάω για την αυτόν και αυτά, αλλά αυτό το ποια είσαι εσύ τώρα που θα μας κάνεις ότι ξέρεις και τίποτα. Εννοείται, παλεύεις με όλα αυτά. Όταν το βλέπεις να γίνεται πρακτικά, γιατί δεν είσαι παρανοϊκός, το βλέπεις. Ο κόσμος του αρέσει, το εκτιμάει, ξαναέρχεται. Οπότε είναι μια επιβεβαίωση για εσένα. Και λες, το χρειάζομαι αυτό για να προχωρήσει. Οπότε γίνεται κυκλικά. Ναι, και παίρνεις το feedback, φίλους, από την διαδικασία την ίδια. Τώρα να πεις, να μην το κάνεις ποτέ. Και να πεις, δεν είμαι αρκετά καλή να το κάνω αυτό, γι' αυτό δεν το κάνω. Ή είμαι πολύ καλή, αλλά δεν θα το κάνω. Δεν ξέρουμε κανένα από τα δύο. Και είναι λίγο το τι στο μυαλό σου. Ναι, υπάρχουν πολλά και limiting beliefs και το λογικό είναι να μπεις πρώτα σε αυτά και μετά να τα ξεπεράσεις, όπως και με το κιντσούκι. Αλλά ναι, δηλαδή έχω ακούσει και ανθρώπους που λένε εξής, εμένα με την τύχη μου δεν θα με πάει πουθενά η φάση, ξέρω εγώ. Αλλά είναι ότι ουσιαστικά αυτό βρίσκεις και ένα λόγο για να μην το κάνεις, για να μην εκτεθείς, για να μην και τυχόν και αποτύχεις. Και αυτό είναι. Άκουγα και ένα άλλο podcast που έλεγε η κοπέλα ότι σιγά σιγά μέσα από αυτή τη δουλειά παρατηρεί τον ίδιο κύκλο αυτοαμφισβήτησης και πλέον ξέρει να το αναγνωρίζει και να προχωράει παρακάτω. Πολύ σημαντικό ότι τώρα είμαι στο στάδιο που δεν μου αρέσει καθόλου το illustration που φτιάχνω, που θέλω να πατήσω delete και να μην ξανασχοληθώ. Και άμα πεις ρε παιδί μου εκείνη την ώρα ότι όχι, εντάξει, δώσ' του λίγο ακόμα και ξεφρικάρεις, actually μπορεί να βγει πάρα πολύ ωραίο. Αυτό ακριβώς που λες είναι η ψυχοθεραπεία. Γιατί τι περιμένει ο κόσμος? Περιμένει να πάει και να του λύσουν τα προβλήματα. Το οποίο δεν θα συμβεί
σε κανένα χώρο, με κανέναν τρόπο, κανένας άνθρωπος, επαγγελματίας, δεν θα σου πει το πρόβλημά σου λύθηκε ή θα λυθεί ή θα εντάξει. Κάνε αυτό 2 φορές την ημέρα. Ναι, είσαι που λες. Πόσο ωραίο. Ή ότι έκανα 10 συνεδρίες, είμαι εντάξει. Ναι, εντάξει. Μπορεί ένας να κάνει 10 και να είναι εντάξει και άλλος να κάνει 5 χρόνια και να μην είναι καθόλου. Τι γίνεται? Στην ψυχοθεραπεία πηγαίνεις, δεν έχεις ιδέα, λες, τα βγάζεις όλα. Ναι. Τα βλέπεις, λες, τι ωραία. Και λες, τι είναι αυτά καλέ, δικά μου είναι αυτά. Ναι. Και λες, άμα κάτι δεν είναι δικό μου, Το πετάμε. το πετάμε. Αν κάτι είναι δικό μου, δεν το βάζουμε ξανά κατευθείαν, το βλέπουμε. Ναι. Τι είναι αυτό, μας αρέσει, είναι στοιχείο που το κρατάμε. Ναι. Αν δεν μας αρέσει και είναι δικό μας όμως, μπορούμε να το μετουσιώσουμε, να το αλλάξουμε. Αν είναι μοτίβο, ας πούμε, αυτό που λες, γιατί είναι, που εμφανίζεται, οπότε τα παρατηρείς. Είναι περισσότερο αυτοπαρατήρηση παρά επίρρηση. Πολύ αυτοπαρατήρηση. Δηλαδή, αυτοπαρατηρείς, το βλέπεις, είσαι έτοιμος και ψηλιασμένος την επόμενη φορά που θα το δεις να επανέρχεται, γιατί ξέρουν αυτά ποτέ επανέρχονται. Όταν έχεις μια συγκεκριμένη δυσκολία με ένα συγκεκριμένο άνθρωπο ή μια κατάσταση συγκεκριμένη. Οπότε το βλέπεις και εκείνη την ώρα δεν κάνεις την ίδια αντίδραση που έχεις πάντα, ας πούμε, στο μοτίβο σου. Δοκιμάζεις κάτι άλλο. Δεν σημαίνει ότι αυτό το κάτι άλλο θα σε πάει σωστά. Σημαίνει ότι δοκιμάζεις κάτι άλλο. Δοκιμάζεις και κάτι άλλο και κάτι άλλο, ώσπου βρίσκεις ένα που σου ταιριάζει. Άρα τι κάνεις? Είναι μηχανισμός αλλαγής ιδιοσυγκρασίας. Ναι. Είναι μηχανισμός αναθεώρησης του τρόπου που βλέπεις τα πράγματα. Ναι. Οπότε το να πας με ένα συγκεκριμένο θέμα και να λύσεις αυτό το συγκεκριμένο θέμα, μόνο σε πολύ σοβαρά βασικά ζητήματα μπορώ να το πω ότι ξέρεις τι. Γιατί καταλαβαίνω ότι δεν υπάρχουν μόνο τα φιλοσοφικά που έχουμε πολλοί άνθρωποι, υπάρχουν και πιο άμεσα. Ναι. Καταλαβαίνω ότι μπορεί να δοθεί μια λύση ή κάτι, μια διευκόλυνση. Αλλά μην περιμένει ο κόσμος ότι θα πάει 5 φορές και λέει, μα αυτός δεν μου είπε τίποτα. Τι να σου πει, άμα εσύ δεν έχεις δώσει και τίποτα και δεν έχεις προσπαθήσει να το δεις. Ναι, γιατί είναι δική σου δουλειά κυρίως. Και δεν πειράζει, άμα δεν το έχεις δει. Δεν χρειάζεται να πιεστεί και κάποιος να το δει στις 5 συνεδρίες ή στις 25, αλλά να ξέρεις που βρίσκεσαι. Ή να ξέρεις τι είναι αυτό που κάνεις. Ότι άμα πηγαίνω εκεί απλά για να περνάω την ώρα και να λέω ότι κάνω ψυχοθεραπεία, μπορεί να μην κάνεις και ψυχοθεραπεία. Ναι, τσάμπα τα λεφτά. Οπότε να γίνει ξεκάθαρο για την ψυχοθεραπεία. Και όπως και τα δύο, είναι αυτό που λες, ότι θέλει να προσπαθήσεις πράγματα, να δοκιμάσεις πράγματα που μπορεί να αποτύχουν και να έχεις στο μυαλό σου, αυτό, αλλά να έχεις στο μυαλό σου ότι είναι μέσα στο παιχνίδι η αποτυχία. Και στη ψυχοθεραπεία αλλά και στο δημιουργικό γενικά και στο δημιουργικό το μαθαίνεις αναγκαστικά ό,τι δημιουργικό και να κάνεις. Αν δεν είσαι ok με το να αποτύχεις, δεν θα κάνεις τίποτα. Γιατί δεν θα ξεκινήσεις να κάνεις μια γραμμή. Γιατί αυτή η γραμμή μπορεί να αποτύχει. Θα έχει τόσα ψηλά stakes που απλά αναγκαστικά όταν είσαι δημιουργικό άτομο πρέπει να αποδεχτείς ότι μπορεί αυτό να αποτύχει. Και το βλέπω παράδειγμα στα μαθήματα κεραμικής. Όταν έρχονται παιδιά που δεν κάνουν κατά τα άλλα κάτι δημιουργικό, που από τη μία δεν έχουν υπομονή στη δημιουργία, δηλαδή θέλουν να γίνει γρήγορα, που η κεραμική δεν γίνεται γρήγορα, ας πούμε. Και επίσης θέλουν να βγει τέλειο, σε εισαγωγικά, την πρώτη φορά που θα πάνε και θα πιάσουν πυλό. Εγώ που κάνω κάτι δημιουργικό, μου φαίνεται αδιανόητο αυτό το θέλω τους. Και το πόσο μπορεί να στεναχωρηθούν άμα δεν γίνει αυτό. Να απογοητευτούν, ενώ έχουν κάνει κάτι που στα δικά μου μάτια είναι εξαιρετικά πετυχημένο, γιατί είναι η πρώτη φορά που το δοκιμάσανε. Και μια σκατούλα να είχαν κάνει, εξαιρετικά πετυχημένο θα μου φαίνονταν, γιατί είναι η πρώτη φορά. Και γενικά αυτό το δίσκαμπτο με το εκτίθεμαι σε κάτι καινούριο, δεν είμαι γνώστης, obviously. Είναι δύσκολο αυτό. Και με αποθεί αμέσως. Δηλαδή, είχαμε ξαναπεί και το embrace the suck. Ναι, embrace the suck. Σε φάση, αποδέξου το ρε φίλε, ότι αυτό θα είναι τουλάχιστον στην αρχή και είναι ok. Είναι ο χώρος που δίνεις στον εαυτό σου να εξερευνήσεις κάτι, μαθαίνοντας. Ναι, γενικά όλοι οι άνθρωποι όταν ξεκινάνε κάτι δεν ξέρουν τίποτα γι' αυτό το κάτι που ξεκινάνε. Δεν γίνεται να ξέρουν από πριν, αλλιώς δεν θα το ξεκινάγαν τώρα, θα το είχαν ξεκινήσει από πριν.
Ναι. Και είναι αυτή η δικαιολογία που δίνουν για το AI που θα μιλήσουμε κάποια στιγμή σε επεισόδιο αναλυτικά γι' αυτό. Απλά τώρα μου ήρθε αυτό και έβρασα λίγο. Δεν μπορείς να μην γιατί είναι η δικαιολογία που λένε ότι είναι εκδημοκράτηση της τέχνης. Παιδιά, η τέχνη ήταν δημοκρατική από πριν. Ναι. Αν θες να κάνεις τέχνη, κάνεις τέχνη. Ναι. Το ότι δεν έχεις τις γνώσεις δεν είναι ολιγαρχία. Δημοκρατία παραμένει. Αν κάνεις τον κόπο, μπορείς να μάθεις τις γνώσεις. Παιδιά, εδώ που τα λέμε τεχνικά, τη ζωγραφική, αν κάτσεις κάποιες ώρες, μέρες ή μήνες, μαθαίνεις. Ακόμη και αυτός που λέει ότι δεν κάνω γραμμή. Μα εγώ το ίδιο έλεγα. Ο φωτορεαλισμός, γι' αυτό εμένα δεν με εμπνέει πάρα πολύ. Γιατί τι έχει? Έχει τεχνική άρτια. Έχει πάρα πολλές ώρες, πάρα πολλή λεπτομέρεια, πάρα πολύ τεχνική. Όμως, εάν από μέσα σου, από το μυαλό σου, από την ψυχή σου, από την καρδιά σου, δεν ξέρω πού βγαίνει αυτό το πράγμα, δεν βράσει αυτή η ιδέα, αυτή η έμπνευση, για μένα δεν είναι τέχνη. Τέχνη είναι ένας συνδυασμός, γιατί όλοι λένε έχει ταλέντο το παιδί, έχει ταλέντο το παιδί. Αυτό πόσο το μισό, το έχω ταλέντο, ακυρώνει όλο τον κόπο. Μπορεί να έχεις μια τάση όντως που φέρεις ένα υπάρχουν σίγουρα. Αυτό δεν σημαίνει ότι είσαι δημιουργικός άνθρωπος. Σημαίνει ότι έχεις μια τάση, άρα γιατί να μην το εκμεταλλευτείς. Πολύ ωραία διαφοροποίηση αυτή. Όπως οι αθλητές, το ότι όλος τρέχει γρήγορα. Δεν σημαίνει ότι θα γίνεις πρωταθλητής. Έχεις την τάση, εκμεταλλεύσου το. Οπότε, αν ο καθένας ανακαλύψει αυτό, τώρα είναι να πούνε έχει ταλέντο. Εμένα τι μου είχαν πει? Μικρή μου είχαν πει ότι. Εκκλησιαστικό βέβαια ήταν το άτομο μέσα από την εκκλησία. Ότι εφόσον σου έχει δοθεί ένα δώρο από το Θεό, ότι εγώ δεν θα έπρεπε να πουλάω την τέχνη μου, γιατί εκμεταλλεύομαι αυτό το δώρο που δεν έχω δουλέψει. Και όμως φάση. Με δουλεύει. Τι εννοείς δεν έχω δουλέψει? Πώς αυτός θα δουλεύει τη ζωή? Και βγάζεις το calendar. Και εγώ είμαι σε φάση. Το θράσος που δεν έχεις δουλέψει γι' αυτό, όταν η κοπέλα ζωγραφίζει όλη της τη ζωή. Επειδή απλά είναι δώρο, το να μπορώ με τα χέρια να φτιάξω το πράγμα. Εγώ τι κάνεις τότε είναι δώρο. Αλλιώς θα έκανα τα ίδια που έκανα τώρα και όταν ήμουν 5 χρονών. Αν ήταν. Και αυτό, αλλά στην τελική, αν είναι δώρο κάτι που κάνεις, δώρο από το Θεό, κάτι που κάνεις από πάντα και καθημερινά, γενικά, σχετικά καθημερινά τουλάχιστον, που το εξασκείς και το κάνεις και το ξανακάνεις, τότε δώρο είναι ό,τι κάνεις με τα χέρια σου, λες με το στόμα σου, βλέπεις με τα μάτια σου. Απλά θα υπάρχουν, είμαστε δώρα. Είμαστε δώρα. Θα μας τυλίξουμε για μένα. Ναι, το λέω γιατί ήταν ακραίο που είχα ακούσει. Δώρο ήταν κι αυτό. Ναι, ισχύει. Τρελό. Αλλά Αλλά όντως αυτή τη λογική και εκτός εκκλησίας μπορείς να τη δεις κατά κάποιο τρόπο. Εντάξει, όχι στο να μην την πουλήσεις, αλλά ότι αυτό εσύ έχεις ταλέντο. Ναι. Άρα αυτό ρε παιδί μου είναι σαν ήσουν βήματα μπροστά από μένα, έτσι κι αλλιώς. Άρα εγώ που δεν το κάνω αυτό, δεν είμαι οκ, εσύ έχεις ταλέντο, γι' αυτό το κάνεις. Δεν είσαι καλύτερη μου, ξέρω εγώ. Ναι, δεν έχεις προσπαθήσει περισσότερο. Δυσμήσει για τον κόπο που έχεις βάλει εσύ, γιατί ο ίδιος κιόλας δεν θέλει ίσως. Θέλει μάλλον να βρει ότι δεν είναι επειδή ρε παιδί μου έχει δουλέψει ο άλλος και άρα πρέπει να δουλέψω κι εγώ που μπορεί να μην θέλω. Δηλαδή το θα ήθελα να έχω γράψει. Να μην θέλω ή να φοβάμαι, αλλά έστω. Το θα ήθελα να έχω γράψει ένα παιδικό βιβλίο. Θα ήθελα να έχω 2 βιβλιαράκια, ας πούμε, στο πορτφόλιό μου. Είναι κάτι άλλο από το γράφω ένα παιδικό βιβλίο ή από το εικονογραφώ ένα παιδικό βιβλίο. Άλλο το θα ήθελα να έχω και ωραίο θα ήταν, και άλλο το actually κάνω και τι κόπο παίρνει αυτό. Ναι. Σύμφωνα. Τώρα. Μα ευράσανε λίγο οι ψυχές μας. Τώρα που κοντεύουμε. Γιατί εδώ κολλάει και το πώς γίνονται αντιληπτοί οι καλλιτέχνες και γενικότερα οι άνθρωποι που ασχολούνται με την τέχνη και λογοτεχνίες και θέατρα και τέτοια από την κοινωνία. Γιατί εσύ δεν δουλεύεις γι' αυτό. Άρα γι' αυτό δεν είναι και επάγγελμα που θα πληρώνεται, ξέρω εγώ, που θα πρέπει. Δηλαδή, επειδή έχεις ταλέντο και επειδή λίγο αυτό είναι και περνάς λίγο, καλά. Ναι, χόμπι, επειδή περνάς καλά, δεν πρέπει να πληρώνεσαι γιατί πληρώνεσαι με την ευχαρίστηση. Πολλές φορές, μου έχουν ζητήσει είτε να συμμετάσχω σε event, είτε να κάνω τοιχογραφίες σε διάφορα κυρίως σχολεία και τέτοια που μου ζητάνε. Ωραία. Αμυστή, έτσι. Ωραία. Και λέω, ρε παιδιά, εγώ αντιλαμβάνομαι ότι όταν είναι για ένα σχολείο, καταλαβαίνω ότι ο Σύλλογος των Νέων δεν έχει 3.000 που λέγαμε, μπορεί να έχει ένα χείπος, λίγο μικρότερο.
το ακούω και εγώ είμαι πάντα γενικά πολύ open να το δω αυτό όταν πρόκειται ειδικά για τα παιδιά. Κατσιστικά. Αγάπη μου. Όχι, όχι. Θα μου κουνήσεις την κάμερα, αγάπη μου, την κουνήσεις ήδη βασικά, σίγουρα. Τις βέλες εκδική όμως. Ήτανε... Και το πιζέλι. Εγώ θα σήμερα κάτσω σε επεισόδιο. Κουνηθήκαμε λίγο. Είναι γενικά πολύ προσεκτική, αλλά... Όσο να μην. Και λέω, πάντα αυτό που το έχουμε ακούσει και άλλες φορές. Αν έρθει στο σχολείο υδραυλικός. Ναι. Δεν θα το πληρώσετε. Δεν θα το πληρώσετε. Θα του πείτε, επειδή σου αρέσει αυτή η δουλειά. Και θα κάνεις και τόσο καλά, ρε παιδάκι μου. Έχεις ταλέντο από μικρός, ρε παιδί μου. Σε είχα δει εκεί με το καζανάκι όταν ήσουν μικρούλης, θα μας πάει πάρα πολύ καλά. Λες, δεν θα το πληρώσει αυτόν τον άνθρωπο, ας πούμε. Εμένα γιατί δεν θέλετε να με πληρώσετε. Ναι, είναι αυτή η προκατάληψη υπάρχει και είναι πολύ άδικη και δεν ξέρω γιατί πραγματικά πρέπει να νιώθεις ότι παλεύεις. Δηλαδή, που έχεις δουλειά, να κυνηγήσεις πελάτες, να κάνεις τη δουλειά, να κάνεις τα έξοδα, να κάνεις tracking και όλα αυτά. Έχεις και το συνέχεια να παλέψεις, να δικαιολογήσεις ότι αυτό που κάνεις δεν κοροϊδεύεις τον κόσμο, actually δουλεύεις. Το ίδιο μου είπε σε ένα καφέ που ήταν να κάνω για τοιχογραφία, μου λέει, αφού πηγαίνεις εκεί, μου λέει, σε έχω δει στο Instagram, πηγαίνεις εκεί στα εγκατελειμμένα και τα κάνεις δωρεάν, δεν σε πληρώνει κανείς. Εδώ λέει, γιατί ήρθες και μου ζητάς τόσα. Όχι. Και εγώ λέω, θα ντρεπόμουν να το πω καν αυτό, δηλαδή. Επειδή φάση έχεις κάνει και practice για τη δουλειά σου, το οποίο είναι δωρεάν. Γιατί δεν είναι λίγο ακόμα practice αυτό, ρε, γιατί δεν μπορείς να το δεις έτσι. Και ίσα που έχεις δαπανίσει τόσες ώρες, ας πούμε, για practice. Γι' αυτό πληρώνεσαι και... Ωραία, το παραπάνω θεωρητικά. Θα της πω. Περάχτηκε και γάτα. Ορίστε, με αυτά που λέμε. Θα έρθω να κάνω practice στον τοίχο σου. Είσαι οκ. Άμα δεν βγει καλά. Και θα τις κάνω. Ό,τι θες. Ό,τι θες πάνω. Αν με αφήσει να το κάνω σαν practice για να κάνω ελεύθερο θέμα και να έρχομαι όποτε θέλω και να τελειώσει όποτε θέλω και όποτε μου βγει, το κάνουμε δωρεάν. Why not? Και δυστυχώς, παιδιά, τώρα που είπες και εσύ πριν για το AI, τώρα στη φάση του εσύ περνάς καλά και άρα δεν χρειάζεται να πληρώνεσαι, ή ας πούμε αυτό που σου είπε ένα, εντάξει, απαράδεκτο, είναι και το άλλο. Παλιά ήταν το περνάς καλά, άρα δεν χρειάζεται να πληρωθείς. Τώρα είναι το εντάξει, υπάρχει και το AI, μωρέ, το κάνεις και μόνος σου. Άρα δεν χρειάζεται να πληρωθείς. Ναι, θεωρητικά το κάνεις. Εσύ το κάνεις. Κάντο. Αν δεν το κάνεις. Μην έρθεις σε μένα άμα θες να το κάνεις μόνο σε τσάπα. Κάτω μόνο σε τσάπα. Είναι το ίδιο με πριν. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Δηλαδή και τι κι αν μπορεί κάποιος να το κάνει. Εσύ. Είμαστε επιθετικές τώρα. Γενικά είμαστε καλά στο τέλος του επεισοδίου. Σε κάποιες χρειάζεται, νομίζω. Έχουμε ζήσει πολλά όλες μας. Και εντάξει, και κάθε φορά που έρχεται εδώ κάποιο παιδί και έχουμε συζητήσει πάλι, όλοι έχουμε ιστορίες, ρε παιδί μου, που είναι. Εντάξει, είναι δύσκολο και να καταλάβεις πώς θα είσαι επαγγελματίας σε αυτό το επάγγελμα. Δηλαδή, πώς θα κάνεις τις συνεργασίες, τις συνεννοήσεις. Σε προστατεύει ο νόμος. Σε προστατεύουν τα συμφωνητικά που υπογράφεις. Νομικά είσαι καλυμμένος, γραφειοκρατικά είσαι καλυμμένος, ώστε να έχεις την ίδια αξία ως άτομο στην κοινωνία με όποιον άλλον εργαζόμενο υπάρχει εκεί. Που δεν ισχύει σε όλα. Δεν ισχύει ούτε. Και επίσης υπάρχει και το άλλο κομμάτι, ότι υπάρχει τόση μεγάλη ανισότητα στο πώς πληρώνεσαι, πώς συνεργάζεσαι, τα χρονικά πλαίσια, παντού, που δεν ξέρεις πια πώς να αντιμετωπίσεις και τον εαυτό σου ως επαγγελματία. Δηλαδή, για μια δουλειά, ο άλλος μπορεί να θεωρεί λογικό να σου δώσει 100 ευρώ, ένας άλλος θεωρεί λογικό να σου δώσει 1000 και εσύ λες τώρα αυτό πόσο είναι εγώ τώρα. Ή να σου λέει, ξέρετε, μια τέτοια δουλειά τη θέλουμε σε ένα μήνα και ο άλλος θα σου λέει σε ένα χρόνο. Τελικά πώς. Οπότε αυτό σε φέρνει σε μια ανασφάλεια στο πώς εσύ θα παρουσιάζεις τον εαυτό σου ως επαγγελματία. Γιατί είναι και λίγο η παρουσίαση του καλλιτεχνικού εαυτού. Γιατί δεν σε βρίσκει κάποιος τυχαία, πρέπει να έχεις είτε site, είτε social media, είτε τέτοια. Οπότε πώς το παρουσιάζεις εσύ, σε ποιο range είσαι. Είσαι, πώς το λέμε, υψηλής... Υψηλής ροφικής. Ναι. Οπότε είναι πολύ μεγάλη ανασφάλεια αυτή. Που δεν έχει να κάνει με το δημιουργικό, αλλά επηρεάζει το δημιουργικό. Όταν είσαι freelancer. Και λες, τι να κάνω. Άλλοι λένε, καλά, πολύ φθηνά τα έχεις. Άλλοι λένε, πολύ ακριβής. Μα μου το έχουν πει, γιατί μου το είχε πει πρόσφατα συνάδελφος, ότι εσύ άμα πηγαίνεις με τις τιμές τις πιο χαμηλές,
που είναι επειδή τις προσάρμοσες λόγω του τι έχεις δει από πελάτες κλπ. Θα υπάρξουν πελάτες που μπορεί να σε θεωρήσουν λιγότερο επαγγελματία, επειδή θα δουν ότι η τιμή που τους είπες είναι πάρα πολύ χαμηλή. Ναι. Και όχι μόνο αυτό. Μπορεί, ας πούμε, να έχεις ένα illustration π.χ. για ένα βιβλίο, να έχεις, ξέρω εγώ, 30 εικόνες μέσα, μικρές, μεγάλες κτλ. Και εσύ να χρεώσεις λίγο. Επειδή χρεώσεις λίγο, χρειάζεται να συμπληρώσεις το εισόδημά σου, αναλαμβάνοντας και άλλα project, κλείνοντας και άλλες δουλειές. Πόσο θα μπορέσεις δημιουργικά να αποδώσεις σε αυτό το project για το βιβλίο, που το κοστολόγησες χαμηλά και άρα είναι ίσα-ίσα, ξέρω εγώ. Άρα είναι εις βάρος και του πελάτη. Άρα σου. είναι εις βάρος του πελάτη και ο πελάτης πρέπει να τον. Εγώ πλέον στους πελάτες το λέω όταν θέλουν καλύτερη τιμή, ότι αυτό σημαίνει ότι θα γίνει λιγότερη δουλειά. Θα πέσει λιγότερη σκέψη και λιγότερη πρακτική δουλειά. Λιγότερη λεπτομέρεια, λιγότερο απ' όλα. Άμα θες, μπορούμε να. Δηλαδή, γιατί. Μπαίνω στη διαδικασία ανάλογα τους πελάτες να κάνω κάποια προσαρμογή στην κοστολόγηση. Αλλά εξηγώ ότι αυτό δεν είναι απλά προσαρμογή στην κοστολόγηση. Δεν γίνεται να προσαρμόσουμε ένα κομμάτι του project και όλα τα άλλα να είναι ίδια. Δεν είναι λογικό. Άμα πληρώσεις μία μερίδα πατάτες, θα πάρεις μία μερίδα πατάτες. Άμα πληρώσεις 10 μερίδες πατάτες, θα πάρεις 10 μερίδες πατάτες. Δηλαδή είναι απλά πράγματα. Ναι. Αυτά λοιπόν είναι τα hot θέματα. Γιατί ήθελα και ένα τελευταίο, γιατί είπες αυτό, ότι δεν σε βρίσκει κάποιος από το πουθενά, θα σε βρει, θα έχεις ένα site κλπ. Και ήθελα να σε ρωτήσω, γιατί το ρωτάμε κάθε φορά κιόλας, εσένα, κυρίως στο Instagram σε βρίσκει κάποιος, έχεις και στο σελίδα, πώς το. Δεν έχω στο σελίδα, στο Instagram και στο TikTok. Τέλεια. Ξεκίνησα. Άρα και πελάτες από εκεί. Ναι, από το Instagram κυρίως, αλλά και από το TikTok για τα εργαστήρια κυρίως, γιατί παίζει πολύ το βίντεο. Δηλαδή και το τελευταίο χρόνο έχω βάλει κυρίως το βίντεο στην πρόθεση, γιατί θέλει όλος να δει και λίγο τη διαδικασία. Με μια εικόνα μόνο δεν καταλαβαίνει ακριβώς τι είναι. Και ειδικά για τα workshop που έχει μια κλιμάκωση, μετά έχει ένα αποτέλεσμα, είναι αυτό. Οπότε έχω και το Facebook, Facebook και Instagram και TikTok. Είμαι και σε κάτι άλλα καλλιτεχνικά site και τέτοια σαν directories, ναι, κάπως έτσι. Αλλά τα βασικά που βλέπω είναι αυτά, γιατί τα άλλα δεν μπαίνουν. Άρα η δραστηριότητα η main είναι ότι γίνεται από εκεί. Θα τα βρείτε όλα στην περιγραφή του βίντεο. Ναι, απλά ήθελα και να ρωτήσω, γιατί ρωτάμε πάντα ότι αυτό που έχεις τύπου πορτφόλιο, και έχεις και κάποιο πορτφόλιο που μπορείς να στείλεις. Λοιπόν, κορίτσια, όταν είχατε ανεβάσει να στείλετε το πορτφόλιο, λέω ωραία, θα στείλω κι εγώ. Και δεν έστειλα ποτέ, γιατί δεν έχω ένα οργανωμένο πορτφόλιο. Δεν έχει τύχει ποτέ να χρειαστεί. Ναι. Έχω ένα PDF, στο οποίο έχω 5 γραμμές για το ποια είμαι και 5 εικόνες, αλλά είναι τύπου πιο. Ναι, εντάξει, καταλαβαίνω. Κάποια στιγμή το είχα βάλει απλά για μια εκτύπωση να το εκτυπώσω. Οπότε λέω, κοίτα να δεις. Οπότε έχω μπει στη διαδικασία να γράψω και ένα βιογραφικό λίγο, επειδή κάνω πάρα πολλά κάπως αυτά να μπουν σε μια σειρά. Δεν έχω καταφέρει ακόμα, οπότε θα παρακολουθήσω τα βίντεο που θα πείτε και σχόλια και αυτά και για άλλους. Μπορεί να σας στείλω για το δικό μου και να το γράψω ως παράδειγμα προς αποφυγή. Αλλά το πορτφόλιο νομίζω είναι η σελίδα στο Instagram. Γι' αυτό, ναι, μα πολύ συχνά. Και η Ελπίδα που είχε έρθει εδώ, Fashion Textile Designer, και αυτή με το Instagram δουλεύει συνήθως. Απλά το ρωτάω πάντα, γιατί είναι κάτι το οποίο θεωρώ ότι έχει ενδιαφέρον. Γιατί δεν υπάρχει μόνο ένας τρόπος. Και για πελάτες, ας πούμε. Εντάξει, για τα workshop τα καταλαβαίνω απόλυτα ότι θα έχει βίντεο, TikTok κτλ. Ότι σχετίζεται και πολύ ωραίος τρόπος πρόθεσης. Για πελάτες τύπου, ας πούμε, εικονογραφής βιβλίων. Από στόμα σε στόμα. Ψάχνεις εσύ, πάει από στόμα σε στόμα, κάνεις outreach, σε βρίσκουν. Τώρα έχει πάει σε ένα σημείο που υπάρχουν κάποιοι συγκεκριμένοι που με. Παραλαμβάνεις. Ναι, και μέσω email μετά γίνονται όλες οι συνεννοήσεις και αυτά. Δηλαδή υπάρχει το. Ένας εκδοτικός συγκεκριμένος, ο οποίος αναδιαστήματα στέλνει την ιδέα ή το βιβλίο στο mail και κάνουμε και την επαφή. Δεν θα ήθελα να επεκταθώ πάρα πολύ με πάρα πολλούς διαφορετικούς εκδοτικούς, ας πούμε, συγκεκριμένα ή και συγγραφείς. Περισσότερο να έχω κάποιους που να έχω μια καλή συνεργασία, παρά να τα δοκιμάσω λίγο όλα, γιατί έχουν τύχει και κάποια περιστατικά τα οποία δεν ήταν πάρα πολύ ευχάριστα με κάποιον εκδοτικό και δεν θα ήθελα να ξανά έχω τέτοια εμπειρία. Οπότε δεν με ενδιαφέρει
να κάνω 100 κι άλλοι. Να κάνω 100 βιβλία. Θέλω από εδώ και πέρα να κάνω και ένα βιβλίο για κάποιο διάστημα με περισσότερη προσοχή και ενέργεια και να είναι πιο ποιοτικό. Παρά να πρέπει να γίνει γρήγορα και να πάω στο επόμενο μετά. Αυτό. Ωραία. Okay. Nice. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω πόσες ώρες μιλάμε. Ξεπέρασαμε ελαφρώς το όριο, αλλά νομίζω είμαστε just. Είμαστε 1:34. Είμαστε δεν υπάρχει και just. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κορίτσια. Ευχαριστούμε κι εμείς. Αυτή ήταν η Χρυσολή. Ευχαριστούμε. Νομίζω τα καλύψαμε όλα. Περιμένουμε part 2 λίγο συντόμως. Ναι. Όποτε θέλετε. Ευχαριστώ. Τι ωραία. Τα λέμε στο επόμενο. Bye.